Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Δημήτρη, πήγες, ψήφισες? Όχι, ναι, ξέρω εγώ. Δεν το λέω. Τον κόσμο τον είδες καθόλου? Ναι. Ανταπόκριση υπήρχε? Στην ψηφοφορία. Ναι, είδες δηλαδή τον κόσμο? Εγώ να σου πω. Μην θα τελειώσει γρήγορα, φοβόντουσα να μην βρέξει. Εγώ πραγματικά διαπίστωσα ότι άσχετα με το πόσο μίζερη μπορεί να είναι η κατάσταση που έχουμε, ο κόσμος είχε μια αισιοδοξία στη διάθεσή του, σε πάρα πολλούς που έβλεπα, ας πούμε, που κάπως την βλέπαν αυτή τη μέρα. Ίσως ελπίζουν πολλά οι άνθρωποι, δεν ξέρω αν θα απογοητευτούν στο τέλος. Λοιπόν, υπάρχει ένα βαρόμετρο παλιά, μάλλον δύο βαρόμετρα, πριν τις εταιρείες δημοσκοπήσεων, που τέλος πάντων αυτές έτσι αλλιώς δεν απηχούν την πραγματικότητα. Ακόμη και τα exit poll που θα βγάλουν θα είναι μαγειρευμένα έτσι ώστε να διαμορφώσουν ένα πολιτικό κλίμα. Εάν μάλιστα είναι κοντά, είναι δηλαδή οριακή η αυτοδυναμία, θα παίζουν το ότι δεν βγαίνει η αυτοδυναμία μέχρι να τη δούμε την άλλη μέρα το πρωί. Εάν θα παιχτούν τα ίδια παιχνίδια σήμερα το βράδυ, να το ξέρετε. Γι' αυτό μην πανικοβάλλεστε με τις πρώτες ανακοινώσεις των exit poll. Είναι φτιαγμένες για να επιτρέψουν σε νεοδημοκράτες και σπασόκους, αυτά τους ξεφτύλες, να εμφανίζονται στα τραπέζια. Γιατί αν εμφανίσουν από την πρώτη στιγμή τις διαφορές που θα πάρουν, πώς θα εμφανίσουν μετά? Πρέπει, ξέρετε. Ναι. Λοιπόν, πέρα από αυτό, έχουμε δύο βαρόμετρα. Το ένα είναι οι ταξιτζίδες. Όποιος έχει πάρει ταξιτζί αυτές σήμερα και χθες, ξέρει το κλίμα. Το κλίμα είναι να πάνε στον αγύριστο που έχει πιο μακριά. Στον αγύριστο πιο μακριά. Λοιπόν, και το δεύτερο είναι τα ξηροκαρπάδικα. Σταμάτα όμως λίγο. Είναι ωραία. Η φίλη μας η Μωρέη λέει κάτι καλό τρώτε εκεί, λέει, σας πρόδωσε ο Καζάκης. Τα ξηροκαρπάδικα. Ναι, εγώ έχω πει ρε παιδιά, άμα θέλετε, εδώ πέρα έχουμε ξηρούς καρπί, έχουμε απ' όλα. Λοιπόν, η επιμελητία του ΕΠΑ με έχει φροντίσει. Λοιπόν, και τα mini market που είναι ανοιχτά, οι άνθρωποι για να βγάλουν το μεροκάματο, όπου και αυτό είναι ένα πολύ βασικό. Πόσοι πάνε εκεί και ετοιμάζονται να γλεντήσουν το βράδυ. Χαμός γίνεται. Μου λέμε χαμός. Λοιπόν, για μόνο και για αυτό το λόγο, για αυτό τη μοναδική βραδιά που θα γελάσει το χιλάκι του μέσου Έλληνα, μετά από 4-5 χρόνια άγριας, αξίζει τον κόπο που περνάμε αυτή την ηλίθια διαδικασία, η οποία δεν πρόκειται να δώσει λύση, αλλά και μόνο για αυτό το λόγο αξίζει τον κόπο, αρκεί να μην ξεχάσουμε ότι την επόμενη μέρα αρχίζουν οι μεγάλες προκλήσεις, δηλαδή το τι θα γίνει σε αυτή τη χώρα. Να σας πω μόνο ότι μόλις πριν μερικές ώρες ο κύριος Αναστασιάδης στην Κύπρο ανακοίνωσε την απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που λέει ότι για να μπουν οι τράπεζες της Κύπρου στην ποσοτική χαλάρωση. Αυτό το ποσοτική χαλάρωση, ρε παιδί μου, σαν beauty salon μου θυμίζει. Έχει χαλάρωση και τον βάζουν μέσα να το στριμώξουν, ξέρω εγώ. Λοιπόν, θα πρέπει να απελευθερωθούν οι εκποίησεις ιδιωτικών περιουσιών στην Κύπρο. Καταλαβαίνετε τι θα βγουν Δευτέρα το πρωί να μας πούνε? Παίρνουμε μια πρόγευση. Έτσι, μπράβο. Άμα δεν είμαστε εμείς εκεί πέρα με το όπλο παραπόδα, παιδιά, αφήστε τα. Ούτε τσίπη, ούτε τίποτα δεν πρόκειται να μας λιτώσει. Έγινε καλά ο Αναστασιάδης, ήταν άρρωστος. Είχε αρρωστήσει, ξέρω εγώ. Είχε το θράσος κιόλας να καλέσει όλα τα υπόλοιπα κόμματα, γιατί όλα τα υπόλοιπα κόμματα πλην του ΔΣ, το δικό του δηλαδή, έχουν καταψηφίσει και έχουν φρενάρει με μια σειρά κοινοβουλευτικές κινήσεις τα νομοσχέδια απελευθέρωσης εκποίησης ιδιωτικών περιουσιών στην Κύπρο. Και τους καλεί να άρουν την άρνησή τους προκειμένου να προχωρήσει η εκποίηση ιδιωτικών περιουσιών και έτσι να μην χάσουν τα λεφτά από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ποιοι να τα χάσουν? Οι τραπεζίτες. Οι τραπεζίτες. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω ότι θα μας προκύψει, μας έχει προκύψει, αλλά μας το κρατάνε για surprise. Μας το φυλάνε για surprise από Δευτέρα και μετά.
Πάντως η κατάσταση έτσι όπως είναι, έτσι όπως τα λες, είναι με τον κόσμο. Δηλαδή πραγματικά ο κόσμος έχει ανεβάσει το ηθικό του, και εκείνο που λέγαμε και πριν είναι ότι εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει το πράγμα, είναι αντικειμενικά η πρώτη φορά που ένα κόμμα το οποίο χαρακτηριζόταν κάποια περίοδο ακραίο και αριστερό, και είναι αριστερό με τη λογική που το θέτει το ίδιο, έτσι. Όχι, εντάξει, το λέω όπως ήταν μέχρι πριν από μερικά χρόνια, φτάνει στο κατόφλι της εξουσίας, και αυτό από μόνο του μπορεί να... Αυτό εγώ που λέω, Δημήτρη μου, είναι ότι θα δημιουργήσει, θα διαμορφώσει μια αναταραχή στο πολιτικό τέλμα που υπάρχει στην κοινωνία μας, γιατί είτε έτσι είτε αλλιώς, είτε με τις κακές είτε με τις καλές του επιλογές, θα δημιουργήσει τουλάχιστον κάποια κινητικότητα, πιστεύω, στο λαϊκό κίνημα, και ένα κομμάτι το οποίο δεν ευελπιστώ, ούτε φαντάζομαι ότι θα ξεσηκωθεί όλος ο λαός, αλλά ένα κομμάτι δυναμικό του λαού, το οποίο βρίσκεται καθυλωμένο όλο αυτό το διάστημα προσδοκώντας την Δευτέρα παρουσία του ΣΥΡΙΖΑ, θα μπορέσει να αποδεσμευτεί και να λειτουργήσει κινηματικά. Έρχονται και οι Ποδέμος στην Ισπανία, έτσι υποσημείωση. Ναι. Είναι μια άλλη ιστορία, πρέπει να το δούμε διαφορετικά το ζήτημα του τι γίνεται στην Ισπανία με τους Ποδέμους. Αλλά να το συζητήσουμε άλλη φορά. Ενδεχομένως. Απλά πρέπει να ξέρουμε κάτι. Είναι η πρώτη νίκη, έστω και μίζερη, έστω και αδιέξοδη, από την άποψη ότι δεν δίνεται τελική λύση στο δράμα των Ελλήνων. Είναι η πρώτη νίκη που πετυχαίνει ο ελληνικός λαός τα τελευταία 4 χρόνια. Και αυτό πρέπει να το δούμε. Σπάει το δεν γίνεται τίποτα. Σπάει ο φόβος. Σπάει το δεν γίνεται τίποτα. Σηκώστε ψηλά τα πόδια, τα χέρια, τέλος πάντων ό,τι έχετε. Το δεν γίνεται διαφορετικά. Αυτό. Το δεν γίνεται διαφορετικά είναι δεύτερο βήμα. Το δεν γίνεται τίποτα. Με αυτούς είμαστε, τι να κάνουμε κτλ. Θυμάμαι πριν μερικούς μήνες, όχι πολλούς, ακριβώς στις ευρωεκλογές, αμέσως μετά τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών, που όλοι τα είχαν βάψει μαύρα και λέγανε από αυτούς δεν πρόκειται να γλιτώσουμε με τίποτα. Και όλα τα λαμόγια της εξουσίας να φωνάζουν εμείς θα κυβερνάμε για 50 χρόνια. Εντάξει, και μόνο αυτό είναι ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο, μια αφετηρία, μια μαγιά δηλαδή, για να μπορέσει να οικοδομήσει επάνω πραγματικά αυτό το ρωμαλαίο διεκδικητικό λαϊκό κίνημα που χρειάζεται για να ξεμπερδέψει η χώρα μετά αυτούς. Στο caso Αφής έχουμε με πολλούς να ξεμπερδέψουμε. Ανάμεσά τους και με κομμάτια του ΣΥΡΙΖΑ. Όταν ο αρχηγός του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ βάζει επικεφαλής τον κύριο Τσουκαλά, που είναι εξέχον στέλεχος της σημιτικής εξυγχρονιστικής πτέρυγας του ΠΑΣΟΚ, για τους μεγαλύτερους θυμίζω ότι ήταν ένας από τους βασικούς προπαγανδιστές του Σιμίτη. Καλά, μόνο εσύ το θυμάσαι αυτό. Όλοι εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ το έχουν ξεχάσει, άραγε. Όχι, υπάρχουν κάποιοι που το θυμούνται, αλλά περιμένουν την κατάλληλη στιγμή να ξεμπερδέψουν. Ελπίζω να τους δώσουμε εμείς την κατάλληλη στιγμή. Δηλαδή, θέλω να σου πω, αν περιμένουμε τώρα από το κομματικό μηχανισμό ότι θα γίνουν ισορροπίες κτλ., δεν βγαίνει πουθενά. Το θέμα εμείς, να μην ξεχνάμε. Αυτός ο τύπος έκανε προεκλογική εκστρατεία όχι για το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά για το Σιμίτη. Όποτε έδωσε συνεντεύξεις στην προεκλογική περίοδο, ήταν για το Σιμίτη. Τι φοβερός ήταν ο Σιμίτης, τι εξυγχρονισμό μας έκανε ο Σιμίτης. Βέβαια, έφαγε τα χώρια το ότι ο κύριος αυτός εμπλέκεται, αλλά δεν τον εμπλέξανε. Στην ιστορία της ατασταλίας με τα ταμεία με το Ταμείο του Σπαντίου. Ναι. Τον προστατέψανε, του δώσανε πολιτική κάλυψη, ο Σιμίτης και η συμμορία του, και τώρα μας το παίζει καλά. Έχει πολλές ουρές και μέσα στη Χούντα και ιστορίες. Και το μόνο που ήξερε να μας πει ήταν ότι ήταν κολλητός του Νίκου του Πουλατζά. Έτσι. Τέτοιος είχε κολλητούς ο Νίκος Πουλατζάς και μετά αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Έτσι. Λοιπόν, και πόσο μεγάλος εξυγχρονιστής ήταν ο Σιμίτης. Ότι υπάρχουν δυνάμεις μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ που θέλουν. Είναι ο Τσουκαλάς. Επικεφαλής. Δηλαδή και να μην θες να το σταυρώσεις. Βγαίνει όλο σούμπιτος. Τι ωραίο δημοκρατικό σύστημα που έχουμε, ρε παιδιά. Εντάξει, συνέχισε. Λοιπόν, θέλω να πω δηλαδή ότι έχουμε να ξεμπερδέψουμε και με πολλές σαβούρες μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό δεν είναι υπόθεση του ΣΥΡΙΖΑ. Να πάρω κόψει το λαιμό τους, δεν μας ενδιαφέρει μας. Το θέμα είναι ότι αυτοί είναι ικανοί να οδηγήσουν το λαό και τη χώρα στην άβυσσο. Λοιπόν, ανοίγει το πεδίο ταξικής πάλης, να το πούμε έτσι. Αύριο. Ξεκινήσει ήδη. Ήδη κατορθώσανε, ξέρετε, και ο πιο επικίνδυνος από τη Δευτέρα το πρωί, ξέρετε ποιος είναι. Δεν είναι
ο κομματάρχης δεξιάς, να το πούμε έτσι, είναι το κομματόσκυλο της αριστεράς και ο συνδικαλιστής της αριστεράς, ο οποίος βεβαίως ήταν πρώην Πασόκ και έγινε τώρα, ξέρετε, ανακάλυψε την αριστερή του βλέβα, αφού την έκοψε πρώτα. Λοιπόν, όλοι αυτοί να ξέρετε ότι τη Δευτέρα το πρωί έχουν παραταχθεί σε ζώνη άμυνας απέναντι για να προστατεύσουν την κυβέρνηση από την πίεση του λαού. Ο μεγάλος εχθρός που θα αντιμετωπίσουμε την Δευτέρα, ήδη τον έχουμε αντιμετωπίσει, είναι αυτοί που κυκλοφορούν παντού και λένε καθίστε ήσυχα, μην προχωράτε, μη σηκώνετε κεφάλι, τώρα θα έχουμε κυβέρνηση καλή και θα μας τα λύσει τα προβλήματα, είδες μας το υποσχέθηκε. Και καθίζουν και βάζουν τον κόσμο στην αδράνεια, ξέροντας πολύ καλά ότι με αυτόν τον τρόπο θα περάσει η πίεση των έξω και των πάνω. Αυτών δηλαδή των ολιγαρχών που τέλος πάντων δεν έχουμε ξεμπερδέψει με δάφτους. Λοιπόν, τι προσπαθούν να κάνουν είναι η πέμπτη φάλαγγα. Γι' αυτό έχει δημιουργηθεί. Ειδικά στη μεταπολίτευση το έχουμε ζήσει εκατοντάδες φορές. Είναι η πέμπτη φάλαγγα του συστήματος, η οποία θα αναλάβει να αποσοβήσει την πίεση του λαού από την κυβέρνηση. Ώστε η κυβέρνηση πίσω από τις πλάτες του λαού να μπορεί να παίξει τα παιχνίδια της ή να δεχτεί την πίεση. Ακριβώς. Και να χρησιμοποιήσει την αδράνεια του λαού ως, πώς θα το πούμε, ως δικαιολογία στο να μην κάνει αυτά που έχει υποσχεθεί. Ακριβώς, και αυτό είναι ότι σίγουρα ακόμα και αν υπάρχει σε κάποιους μέσα από το ΣΥΡΙΖΑ οι οποίοι έχουν καλή πρόθεση, εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπορέσουν εάν δεν υπάρξει από κάτω ένα δυνατό λαϊκό κίνημα το οποίο να οθήσει τα πράγματα και θα κυριαρχήσουν τα κομματόσκυλα, τα πασοκόσκυλα τα οποία έχουν διεισδύσει μέσα εκεί και άλλοι διάφοροι τύποι οι οποίοι έχουν ειδικές σχέσεις με τα γρανάζια της εξουσίας και του συστήματος και έτσι θα μπορέσουν να αξιοποιήσουν αυτές τις, να το πω, τις τρύπες που ξέρουν για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Εδώ ο φίλος, ο Ανώνυμος που μας μεταδίδει και κάποιες ειδησούρες, λέει οι μισοί καλεσμένοι νεοδημοκράτες έχουν ακυρώσει τις εμφανίσεις τους στα βραδινά πάνελ. Προφανώς έχουν πάρει τις πληροφορίες τους. Όχι μόνο. Να σας πω κάτι που μας είπε στέλεχος της Καραμαλικής Δεξιάς σήμερα. Πρώτον, η Καραμαλική Δεξιά, τα βασικά στελέχη της Καραμαλικής Δεξιάς που έτσι αλλιώς δεν συμμετείχαν στην προεκλογικό αγώνα της Νέας Δημοκρατίας, αρνήθηκαν να πάνε στα πάνελ που τους κάλεσαν. Και δεύτερον, υπάρχει εντολή, οδηγία, τουλάχιστον έτσι μας είπανε, από την Καραμαλική πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Υπάρχει οδηγία της Συγκρού προς Άδωνη Γεωργιάδη, Βορίδη, Σοφία Βούντεψη, Γιακουμάτο και όλο αυτό το σκυλολόι που βγαίνει να περιορίσει δραστικά τις εμφανίσεις του στις τηλεοράσεις, γιατί η οργή του κόσμου έχει ξεκυλήσει και φοβούνται έκτροπα. Ναι, κοιτάξτε. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, έκτροπα καταλαβαίνουμε τι έγινε. Μην βγουν στον δρόμο, ας πούμε, ξαφνικά, ας πούμε, τους πετύχουν πουθενά και τους δώσουν το. Δερβίς ντερμπέ. Τους κεράσουν Βλαντιμούρι. Δεν ξέρεις τι γίνεται, πώς λειτουργεί. Ακυρώθηκε και συγκέντρωση, είχε πάει να μιλήσει στην Κάτζα, νομίζω στην Τανίδα. Πού, σε ποιον, ποιος. Και μαζεύτηκαν εκεί κάποιοι με πανό και δηλαδή του ακυρώσαν τη συγκέντρωση. Μα είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Μάλιστα, πληροφορίες από τη δική μας περιοχή, από την Γλυφάδα, είναι ότι ο κύριος Βαζιτσιώτης, ο οποίος κατοικοεδεύει εκεί είναι τα λιμέρια του, όλοι οι κατσικοκλέφτες πρέπει να έχουν για ένα λιμέρι. Ναι, είναι ο τύπος που έλεγε ότι αν δεν μπορείς να πληρώσεις τον έμφυα, να πουλήσεις το σπίτι σου. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, αυτός δεν πούλησε το σπίτι του, πούλησε την Ελλάδα. Είναι πιο πρόσφορη. Λοιπόν, δεν μπόρεσε ούτε καν να γεμίσει ένα μπαράκι με προσωπικούς του φίλους. Ακόμη και προσωπικοί του φίλοι τον απέφευγαν. Και το δεύτερο, η μεγάλη συγκέντρωση του κυρίου Σαμαρά κάτω στο Μπάμιγκτον, που είναι στο Μπάμιγκτον, στο Τάικβοντό, συγγνώμη, που ήταν παταγώδης αποτυχία παρά το γεγονός ότι είχε κινητοποιηθεί. Κάποιος λέει ότι ήταν, αν βάλεις όλους τους υποψηφίους συν τις οικογένειές τους, αυτοί ήταν. Κανένας άλλος. Μπράβο. Δηλαδή, ό,τι είχε κινητοποιήσει ήταν από τους 300 του Λεωνίδα. Αυτό ρε παιδιά να πω κάτι. Με αυτές τις δηλώσεις που κάνουν, ας πούμε, οι οποίες είναι τελείως extreme. Το extreme σε εισαγωγικά η λέξη, ας πούμε. Δηλαδή, οι δηλώσεις τύπου Βορίδη, όπως είπε ο Γιάννης πρωτήτερα για τον Αδωνή. Όχι για τον Αδωνή, αν δεν μπορείς να πουλήσεις, να πληρώσει τον έμφυα πουλά το σπίτι σου. Του Βορίδη που έλεγε ότι δεν αφήνουμε να κυβερνήσει αριστερά με κανένα τρόπο. Δηλαδή,
Θα πάρει τα όπλα. Ναι. Ο Βορύδης. Δεν καταλαβαίνω, δεν είναι απλά ότι έχουν πολιτικό κόστος, ας πούμε. Εξαγριώνουν τον κόσμο σε τέτοιο βαθμό, ακόμα και δεξίους. Όχι, υπήρχε. Τους έχουν ψηφίσει, αν θέλεις. Μα σου λέω, εμένα μου έκανε εντύπωση πως αυτό το χρονικό διάστημα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, βεβαίως αυτοπροσδιορίζονται ως αντιμνημονιακοί οι ίδιοι, στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, μας έδιναν πληροφορίες και μας παρήχαν πληροφορίες οι οποίες είναι εντυπωσιακές, γιατί επιβεβαιώνονταν δηλαδή και αυτά που λέγαμε και τον τρόπο που λέγεται κτλ. Από ό,τι φαίνεται μετά την Δευτέρα, εάν επιβεβαιωθούν τα διαφαινόμενα αποτελέσματα μέχρι στιγμής και επιπλέον όχι μόνο επιβεβαιωθούν αυτά, αλλά μπορέσουμε και ξεπεράσουμε το σκόπελο της Singular, γιατί πάντα να το έχουμε αυτό, το πληκτρολόγιο κάνει θαύματα της Singular, έτσι. Λοιπόν, και εκεί θα κριθεί, και είναι και η πρώτη φάση που θα κριθεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Με το αν ή όχι θα αμφισβητήσει τον τρόπο εκλογής που έχουμε σήμερα. Είναι το ελάχιστο δυνατό. Που το συμφέρει και τον ίδιο δηλαδή. Γιατί σίγουρα έχει πολύ μεγαλύτερη διαφορά από αυτή που θα του δώσει ο Singular. Πάντως, είναι δεδομένο. Σχετικά με αυτό, το ποσοστό που μπορεί να παίξει Singular, για να μην είναι οφθαλμοφανές η παρατήρηση. Στα οριακά θα χτυπήσει. Είναι 1,5% εγώ πιστεύω. Ναι, μπορεί στα να οριακά. είναι Στα οριακά. Έχει όμως μια σημασία, δεν ξέρω. Εγώ δεν. Επειδή αυτή τη στιγμή διακυβεύεται η κουτάλα. Διακυβεύεται η κουτάλα, δεν ξέρω πόσο θα φτάσει. Και από ό,τι έμαθα, 3 εκατομμύρια είναι η αμοιβή της Singular. Δηλαδή, 3 εκατομμύρια είναι τρελά λεφτά για τη δουλειά. Ο Σταύρος είναι του επαγγέλματος και μπορεί να σου πει. Δηλαδή, είναι τρελά λεφτά αυτά. Σκεφτεί κανείς ότι το σύστημα αυτό ήδη υπάρχει. Πρώτον. Ναι, και υποταχειρισμός είναι. Κάθε χρονιά, γιατί το παρακολουθώ το θέμα, πληρώνονται γύρω στα τόσα λεφτά. Και σου λένε είναι για, πώς το λένε, παραμετροποίηση του σύστημα. Ποια παραμετροποίηση, παιδιά? Να βάλω τα κόμματα μέσα και τι άλλο, δηλαδή δεν κατάλαβα. Έχει αλλάξει ο εκλογικός νόμος? Όχι. Τι κάνουμε δηλαδή? Σταύρο, γιατί πληρώνουμε? Ποια ήταν η προηγούμενη σαν εταιρεία? αμοιβή είναι αέρα πατέρα δηλαδή. Δεν είναι... Η προηγούμενη εταιρεία ποια ήταν? Δεν υπάρχει αυτό είναι ένα άλλο θέμα, ρε παιδιά. Δεν υπάρχει προηγούμενη. Πείτε ότι θέλουμε, έστω θέλουμε ένα παράδεκτο, αλλά θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μια εταιρεία. Γιατί να είναι η ίδια εταιρεία κάθε φορά? Είναι και αυτό. Δηλαδή η ίδια εταιρεία, ρε παιδιά. Πιθανόν και δεν ξέρω αν είδατε με τις ευρωεκλογές υπήρχε και το θέμα του ελέγχου του συστήματος. Και αυτό που τους έδειξαν είναι βασικά οι οθόνες. Ξέρω εγώ ότι να, εδώ είναι τα κομπιούτερς, εδώ είναι οι οθόνες, βάζουμε τα στοιχεία εδώ κτλ. Κάτσε ρε παιδιά. Μέσα τι γίνεται στο σύστημα? Ξέρεις τι γίνεται το θέμα? Είναι ρε παιδί μου τα κομματόσκυλα που πηγαίνουν εκεί πέρα. Ναι. Είναι τελείως, είναι κοινωνικά αναλφάβητοι. Προφανώς. Και λέει, ωραία οθόνη και ωραία γράμματα. Άρα, σωστά θα γίνει. Άκουσα ένα καλό σήμερα. Έχει touchscreen, λέει ακουμπότζαμο. Να σας πω πώς θα το έφτιαχνα ένα τέτοιο σύστημα, ένα σύστημα ανοθείας μέσα. Εγώ τι θα έκανα? Θα υπήρχε μια λειτουργία η οποία θα ήταν ως εξής. Έχουμε τόσο το, ας πούμε αυτές τις εκλογές, έχουμε τόσο το ποτάμι, τόσο όλα τα κόμματα, ξέρω εγώ, Πασόκ, Νουδού, ΛΑΠ, όλα αυτά. Πώς θες να το δεις το τέτοιο? Θα έχει διάφορα templates μέσα και θα σου λέω, πατάω αυτό, κλατς, κατεβάζει λίγο από εκεί, ανεβάζεις το ποτάμι, σ' αρέσει αυτό το αποτέλεσμα? Όχι, δεν μπορώ να ανεβάσουμε. Έχω άλλο template, θα σου δείξω άλλο τώρα. Πατάει άλλα αποτελέσματα. Ό,τι μας δουλεύει κάθε φορά. Οι αλγόριθμοι αυτοί πρέπει να είναι ήδη μέσα. Ναι. Και θα σου λέει ποιο θέλεις. Μπορεί να έχουν προβλέψει και σενάρια προφανώς. Και θα σου πει, αν βγει έτσι, πώς εμείς το θέλουμε? Έτσι, ωραία. Πατάμε το κουμπάκι των template και θα βγάζει έτσι. Έτοιμο. Γι' αυτά, μάλλον γι' αυτό χρειάζονται τα 3 εκατομμύρια. Τα 3 εκατομμύρια. Είναι τρομακτικό, παιδιά. 3 εκατομμύρια δηλαδή για ένα σύστημα το οποίο έχει ήδη στηθεί. Είναι στημένο, έτοιμο. Δηλαδή πόσο θέλει? Δεν έχεις να κάνεις κάτι. Θέλω μια ομάδα 10 ατόμων για ένα μήνα. Και η δική μας άμυνα. Από 3.000 ο καθένας σου λέγω 4, 3 εκατομμύρια πόσο, ρε παιδιά, πού? Δεν υπάρχει. Φαντάζομαι ότι το Ελληνικό Πολυτεχνείο πεθαίνει για 1 εκατομμύριο, γιατί δεν έχει πλέον αποθεματικά, τα έχουν φάει τα αποθεματικά με τον γνωστό τρόπο, και αντί να το αναθέσουν επειδή μου στις σχολές, γιατί τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, ας πούμε, που έχουν δυνατότητα και προς το κάτω να θα μπορούν να έχουν και πιο άμεση πρόσβαση και μέσω των πολιτικών παρατάξεων κτλ. Άσε που κατά τη γνώμη μου το Υπουργείο αυτό, ο μηχανισμός αυτός οφείλει να ανήκει στη Βουλή, στην εποπτεία της Βουλής και όχι στην εποπτεία της κυβέρνησης. Αλλά είναι τεράστια τα ζητήματα. Είναι τεράστια ζητήματα. Έχουμε φτάσει σε σημείο να μην έχουμε εμπιστοσύνη σε κανέναν. Και να σας πω, όχι, σωστά δεν έχουμε εμπιστοσύνη. Σωστά δεν έχουμε. Ούτε στη Βουλή. Η Singular είναι το εργαλείο του. Στο πανεπιστήμιο δεν είναι το εργαλείο.
Με αυτό λέω. Να σκεφτούμε και κάτι άλλο, παιδιά. Ναι, αλλά δίνεις 3 εκατομμύρια σύγκουλα. Δώσ' τα ρε παιδί μου στο Πολυτεχνείο να σου κάνει τη δουλειά. Να σου πω κάτι. Που πεθαίνει, δηλαδή δεν έχει δυνατότητα. Τώρα γρήγορες λύσεις. Μήπως πρέπει εμείς να οργανώσουμε, ας πούμε, κάπου να μαζεύουμε τη φανερή ψήφο και να γίνει φανερή δεν ψήφος. Δεν την ξέρεις. Πώς θα γίνει? Δεν την ξέρεις. Ένα άλλο τεράστιο ζήτημα. Γιατί να μην είναι φανερή ψήφος? Όχι, τι εννοώ. Δεν εννοώ να καταρριχθεί το παραβάν. Εννοώ η καταμέτρηση. Στην καταμέτρηση, όταν κάνεις καταμέτρηση, τι νόημα έχει να την κάνεις καταμέτρηση στο εκλογικό τμήμα πίσω από κλειστές πόρτες? Πού συμβαίνει στη Δύση αυτό, στη Δυτική Ευρώπη και στις ΗΠΑ? Δεν γίνεται πίσω από κλειστές πόρτες. Εκεί που υπάρχει αμφιβολία. Όλα αυτά στην εποχή της εικόνας και της κάμερας, έτσι. Γίνεται φανερά. Δεν ξέρω αν είδατε τι έγινε στην Ουκρανία. Πάντα. Όλες οι κάμερες μπροστά. Ναι, πάντα. Για να ξέρουμε τι θα γίνει. Τι έγινε? Θα πρέπει κανονικά, εφόσον έτσι αλλιώς κλείνει και την επόμενη μέρα το εκλογικό κέντρο που είναι κλειστό. Λοιπόν, για αυτό το 24ωρο, το που θα είναι επιπλέον κλειστό, θα πρέπει να αναρτώνται από τη στιγμή που κλείνει η κάλπη, γίνεται καταμέτρηση, την οποία μπορεί να την παρακολουθήσει όποιος θέλει, να συμμετάσχει και δεν μπορεί. Αυτό δεν έχει να κάνει και με την μυστικότητα της Όχι, ρε παιδί μου, η μυστικότητα τελειώνει από τη στιγμή που ρίχνει το φάκελό σου στην κάλπη. Να σας πω λιγάκι πώς θα έπρεπε ένα σύστημα, και το κλείνουμε εδώ άμα θέλετε, αλλά να σας πω πώς πρέπει να είναι ένα σύστημα ψηφιακό για τις εκλογές. Πρώτον, ο κώδικας του συστήματος πρέπει να είναι ανοιχτός. Αυτό είναι βασικό. Για ποιο λόγο? Για να μπορεί ο κάθε πολίτης να το κατεβάσει. Να σκεφτούμε ότι αυτός ο μηχανισμός είναι μηχανισμός του κράτους. Σωστά. Δηλαδή αυτός ο μηχανισμός, όπως και κάθε άλλη διαδικασία στο κράτος, πρέπει να είναι απόλυτα γνωστός. Αυτό είναι το ένα. Διαφανές. Τελείως. Ο κώδικας. Το δεύτερο είναι το εξής. Το data set, δηλαδή η βάση πληροφορίας, η ψήφη δηλαδή, αναπεριφέρεια κτλ., πρέπει και αυτό να είναι διαθέσιμο. Όπως είναι, να μπορώ να κατεβάσω όλη τη βάση στον υπολογιστή μου. Οπότε τι μπορεί να κάνει ένας απλός πολίτης, που να ξέρει, να κατεβάσει τον κώδικα και να κατεβάσει και τα data και να υπαλληθεύσει στο δικό του υπολογιστή ότι τα αποτελέσματα που βγάζουν αυτοί είναι ίδια με τα δικά σου. Έχει εικόνα δηλαδή. Αυτό το πράγμα. Να, ορίστε πώς γίνεται ένα ψηφιακό σύστημα, ας πούμε, δημοκρατικό, ανοιχτό, όπου ο πολίτης μπορεί να βλέπει τι γίνεται. Αλλά βέβαια αυτές τις σπουδές τις είχα ξαναγράψει, ας πούμε, αλλά δεν θέλει να τις ακούσει κανείς. Λέει, όχι, είναι θέμα αξιοπιστίας και αυτά, αυτές τις αχλαμάρες. Γενικά αυτές τα μεγαλύτερα συστήματα, ας πούμε, λειτουργούν έτσι. Ναι, μπορείς να κατεβάσεις τον κώδικα και να κάνεις επαλήθευση μόνος σου. Αυτό συμβαίνει στις σκανδιναβικές χώρες, το ξέρω, γιατί εκεί πέρα συμβαίνει και το εξής, ότι είναι ανοιχτή όλο το κράτος, με εξαίρεση την εθνική άμυνα, έχει ανοιχτές βάσεις. Δηλαδή μπαίνεις μέσα και κατεβάζεις όλες τις φορολογικές δηλώσεις των Σουηδών πολιτών, ας πούμε. Όλες. Ακόμη και στο iPhone μπορείς να κάνεις αυτό το πράγμα. Και οπότε να ψάξεις εκεί πέρα και να βρεις ο τάδε πολίτης τι φορολογική δήλωση έχει κάνει. Είναι ανοιχτές οι βάσεις, τα πάντα. Για να μπορείς να ελέγχεις. Μου έρχεται ένας τύπος, ο Σόρας, και μου λέει 300 δισεκατομμύρια. Έλα εδώ. Τσάκατε να τσεκάρεις αμέσως. Τι σου πράγμα είναι αυτός. Έτσι. Πάντως είναι, εάν υπάρχει θέληση να φτιάξει ένα διαφανές σύστημα, γίνεται και είναι και πολύ εύκολο. Κάνουμε τα εύκολα δύσκολα γιατί υπάρχουν σκοπιμότητες. Έτσι, να το πούμε αυτό. Εγώ έχω δει στο TED ένα σύστημα ψηφοφορίας το οποίο συνδυάζει και το ψηφιακό και το χαρτί. Δηλαδή ψηφίζεις και παίρνεις απόδειξη για αυτό που ψήφισες και μπορείς να βρεις την ψήφο σου σε μια βάση δεδομένων. Ναι. Φαντάσου δηλαδή. Αλλά δεν μπορείς να πάρεις απόδειξη για αυτό που ψήφισες, παρά μόνο για το γεγονός ότι ψήφισες. Μπορείς να βρεις την ψήφο σου σε μια βάση δεδομένων, η οποία δηλαδή ψηφίζεις και ψηφίζεις και ψηφιακά και φυσικά. Και κρατάς ένα χαρτί το οποίο έχει έναν αριθμό και κάποιους κώδικες, δεν τα ξέρω αυτά τα ψηφιακά τέλος πάντων τα συστήματα. Και μπορείς να μπεις μέσα σε μια βάση δεδομένων. Ένα θέμα όμως. Το ένα αποκλεί τη μυστικότητα. Είναι 1000%. Μα δεν υπάρχει το όνομά σου. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει όλος νούμερο, αριθμό. Σε ταυτοποιεί. Δεν είναι δύσκολο. Υπάρχει λογική ταυτοποίηση. Ας πάμε λίγο πίσω να πούμε γιατί έγινε κρυφή η ψήφος. Η ταυτοποίηση κρυφή πρέπει να είναι. Για να μην υπάρχει θέμα εκφοβισμού. Εδώ, αυτοί που μοιράζουν τα 50 στα χωριά διπλώνουν με κατάλληλο τρόπο τα ψηφοδέλτια και βάζουν τους σταυρούς με συγκεκριμένο τρόπο ώστε να πιστοποιούν, να ταυτοποιούν ότι αυτός που του έδωσε το 50 το ρίξε.
Και εδώ μου λες για κώδικες ηλεκτρονικούς. Τους πάντες. Αν και βέβαια σε λίγο δεν θα χρειάζεται. Θα σου έχουν ένα τσιπάκι και θα σου διαμορφώνουν τη γνώμη που θέλουν. Οπότε δεν υπάρχει και λόγο εκλογών. Δηλαδή δεν είναι θέμα. Είναι μεγάλο θέμα όταν βλέπεις όλους αυτούς, κυρίως του Πασόκ της προηγούμενης κυβέρνησης, που αρχίσαν όλες αυτές τις ιστορίες με τα ανοιχτά δεδομένα κτλ. Του κράτους, ότι κανένας από αυτούς δεν ασχολείται με τα ανοιχτά δεδομένα των εκλογών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Θέλω τον κώδικα, κύριε, και τον data set. Αυτά τα δύο χρειάζονται και μπορείς να επαληθεύσεις εσύ και να ψάξεις, να ξεπραγγείς τον κώδικα κτλ. Αυτά τα πράγματα είναι βασικά. Αλλά όπως είπες και εσύ, Γαμιανέ, θα γίνει στη διαφάνεια. Είναι προφανές γιατί δεν γίνεται αυτό. Γιώργο, καλησπέρα. Ναι, και σας εγώ καλησπέρα. Νομίζω ότι σήμερα ζούμε μια πρώτη ιστορική στιγμή. Στείλαμε στα τσακίδια. Όχι μόνο, είναι πολλαπλές στιγμές. Πρώτον, στείλαμε στο νοσοκομείο το Μητσοτάκη. Αυτό δεν κατόρθωσε να το κάνει. Είδα όμως μετά τα δημοσιεύματα. Η μεταπολίτευση του 81. Σου λέω, δεν μπορούσε να το κάνει αυτό το πράγμα. Απλά δεν ξέρουμε αν πήγε από χαρά ή από λύπη. Προληπτικά λέει. Πάντως εμείς είχαμε πει από νωρίς στο χώρο. Μπορεί να σηκωθεί πάλι. Αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό λένε τα ιατρικά. Εκεί πέρα είναι δικό μας θέμα. Λοιπόν, εκείνο που είχαμε πει εμείς από νωρίτερα, Καζάκι, στο γονή.gr, είναι οι μνημονιακοί που έχουν προβλήματα με την καρδιά τους αυτό το βράδυ να πάνε να πέσουν για νωρίς για ύπνο, να σκοτεινά αύριο το πρωί να μάθουν αποτέλεσμα. Είναι ιστορική στιγμή, πολλαπλώς όπως το είπες, το στείλαμε στα τσακίδια. Νομίζω τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο δικαιώνεται ο αγώνας που έχουμε κάνει όλοι και στο Χωνί και πολύ πριν από εμάς εσείς, για να ξεκουμπιστούν αυτοί οι άνθρωποι. Και νομίζω ότι σήμερα το αντιμνημόνιο κατήγαγε μια πολύ μεγάλη νίκη. Εκείνο που λέω εγώ είναι ότι είδαμε ένα σύστημα να έχει πέσει πάνω στον ελληνικό λαό, μεγαλοκάναλα, δημοσκοπικές, να λένε το ένα, να λένε το άλλο, το τρίτο, και ο ελληνικός λαός δεν μάσησε ούτε τα συγκρουόμενα του Άδωνη, δεν μάσησε ούτε τη τρομοκρατία τους. Βουσβούμε το τρενάκι. Ακριβώς, δεν μάσησε τίποτα και τους έφυγε από εκεί που ήρθαν. Παρ' όλα αυτά, ο Άδωνης νομίζω ότι είναι από τους πρώτους μέχρι στιγμής. Έχει αμφιβολία. Ο Άδωνης απευθύνεται σε ένα δικό του κοινό. Αμφιβολία δεν είχα, ρε Γιώργο, αλλά δεν το. Λες το γάμο το. Ο κατημάς στην ελληνική κοινωνία. Λοιπόν, το ζήτημα βέβαια είναι ότι εγώ προσωπικά περιμένω για μια άλλη ιστορική στιγμή, και πραγματικά είναι μια ιστορική στιγμή που την περιμένω με όλο μου το είναι, να δω τον Δημήτρη Καζάκη στη Βουλή. Δεν θα γίνει αυτή τη φορά, σεβόμενος εγώ στεύομαι απόλυτα και τις αποφάσεις του ΕΠΑΜ και τις αποφάσεις του Δημήτρη του Καζάκη, που τιμούν και το ΕΠΑΜ και το Καζάκη. Εμένα θα με επιτρέψετε να ζω και για αυτή την ιστορική στιγμή. Μέχρι να γίνει και να πολεμάω. Όταν θα μπω εγώ στη Βουλή, θα αλλάξει συνολικά το πολιτικό σύστημα. Τότε θα γλεντάνε όλοι οι Έλληνες στους δρόμους. Εμένα με αφήνεις να ελπίζω και να το λέω και ξεκάθαρα και δημόσια. Φυσικά σου ευχόμαστε καλή επιτυχία. Φαίνεται ότι μπαίνετε. Η Ανέλ θα είναι στην Βουλή. Φαίνεται από κάποια σπόντα στην Αλφα Πειραιά να μπείτε δύο. Υπάρχουν σπόντες του εκλογικού. Από ό,τι φαίνεται μπαίνουν πολλά πολιτικά κόμματα μέσα. Εντάξει, περισσότερα από την προηγούμενη φορά. Ή μάλλον τα ίδια από την προηγούμενη φορά, απλά είναι άλλα. Ελπίζουμε να μην μπει ο Γιωργάκης Παπαδρέου, γιατί αν καταφέρει. Εγώ ελπίζω να μπει ο Γιωργάκης Παπαδρέου για να έχουμε να γελάσουμε. Και να πει αυτό το τέρας που λέγεται Βενιζέλος, ας πούμε. Ο οποίος να πεθάνει ρε, που, μαζί με το Μητσοτάκη, ας πούμε, είναι φοβερό. Αλλά βεβαίως το ζήτημα. Θα το θάψουμε, θα νεκρώσει η φύση. Δεν είναι θέμα. Το συζητάς τώρα. Λοιπόν, αυτό που έλεγα λοιπόν είναι ότι ναι, φαίνεται ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες μπαίνουν στη Βουλή. Φαίνεται ότι όπως είναι τουλάχιστον μέχρι τώρα, εκτιμάμε ότι και στην Αλφα Πειραιά που κατέβηκα εγώ στο πλαίσιο αυτού του αντιμνημονιακού μετώπου που συμμετείχα και εγώ με τους Φανέλ, ότι βγαίνει η έδρα, αν όπως λέει ο Δημήτρης βγαίνουν και δύο ακόμα καλύτερα. Τώρα το τι θα γίνει ακριβώς με σταυρούς και τα λοιπά θα το ξέρουμε αργότερα σήμερα. Καλά. Από εδώ και μπρος θέλω στους δρόμους μεγάλε. Τώρα θα δεις τι σημαίνει παλούκι. Το Χωνί είναι 2,5 χρόνια τώρα στους δρόμους. Εντάξει, όταν το ΕΠΑ μιλάει για δρόμους είναι το έχει προσδιορίσει το τέτοιο, δεν φτάνουμε εκεί, αλλά το Χωνί νομίζω ότι έχει δώσει τους δικούς αγώνες και με το Μάνο. Σαν βουλευτής έχω αυτό.
Κάτσε πρώτα να Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ναι, έτσι. συμφωνώ. Δέσμευσέ τον. Από εκεί πέρα, όχι, εγώ θέλω δύο δεσμεύσεις. Ότι πρώτον, θα είμαι στους δρόμους, και δεύτερον όμως, και θα έρθω στο Χωνί γιατί θέλω να επιπίνω, το Χωνί θα συνεχίσει να εκφράζει όλες τις δυνάμεις οι οποίες πάλεψαν για να βγει ο τόπος αυτός από το τέλμα το μνημονιακό και την μνημονιακή καταστροφή. Θα συνεχίσει να εκφράζει το ΕΠΑΜ, θα συνεχίσει να εκφράζει όλους όσοι αγωνίστηκαν και όσοι κατά τη γνώμη μας βάλαν το λιθαράκι τους να εξοικομποστούν στα Μαροβενιζέλη, και αυτό είναι δέσμευση. Δεν θα είναι, γιατί πολλοί με ρωτάνε και είναι εύλογο και φυσικό και ανθρώπινο. Εσύ Χριστοφορίδη είσαι ανέλ, θα γίνει και το Χωνί ανέλ. Το Χωνί είναι σαφές ότι προφανώς και στήριξε την υποψηφιότητά μου. Είναι και τέλος πάντων το 50% μου ανήκει, αλλά στο εξής θα στηρίξει όλο αυτό το μπλοκ στο οποίο ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μας και δικαιωματικά έχει και το ΕΠΑΜ. Να κάτσω όμως, αφού τα είπαμε όλα αυτά, στο τι γίνεται από αύριο το πρωί. Γιατί διάβαζα και αυτό που ανέπτυξε ο Δημήτρης ο Καζάκης στο Facebook σχετικά με την Goldman Sachs, και το ότι να το πούμε λίγο, οι άνθρωποι. να το πούμε Δημήτρης καλύτερα. Αλλά παιδιά, είναι αδιανόητο, σου σηκώνεται η τρίχα με τον εκβιασμό που έσπευσαν να κάνουν πριν κλείσουν οι κάλπες. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Αυτό που θα έχουμε από τη Δευτέρα, νομίζω, καλά καταρχήν να πούμε την είδηση. Πριν μερικές ώρες, με email που διοχετεύτηκε στους πελάτες επενδυτές της Goldman Sachs ανά τον κόσμο, η Goldman Sachs προειδοποιεί για επεισοδικό επεισόδιο στην πρώτη περίοδο διακυβέρνησης, πρώτες μέρες δηλαδή κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, και ζητά από τους πελάτες της να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί για τοποθετήσεις που έχουν κάνει τοποθετήσεις σε τραπεζικά ομόλογα ή... Να το λέμε απλά ελληνικά, να τα μαζέψουν και να φύγουν το έτσι. Για να μην λέμε το πιστωτικό επεισόδιο. Είναι πολύ εύκολο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, όχι, σαφώς, αλλά απλά είναι πολύ τρόποι. Κοιτάξτε, ποια θα είναι η τακτική τους, κατά τη γνώμη μου. Από αύριο το πρωί θα είναι με λιστάλαχτη με τους Έλληνες. Μα εμείς τα καλά παιδιά που σας φροντίσαμε, που σας κάναμε, και την ίδια ώρα θα σταματάνε τη ροή χρήματος προς τις τράπεζες και θα εφαρμόζουν μια τακτική καμένης γης. Δηλαδή, έτσι αλλιώς η τράπεζα είναι κουφάλια. Αυτό το ξέρεις και σαν δημοσιογράφος, δεν χρειάζεται. Και εμείς τουλάχιστον όσοι έχουμε τριβεί με τα νούμερα, τα ξέρουμε, τα βλέπουμε τα νούμερα. Εδώ και μήνες δεν έχει να κάνει το ΣΥΡΙΖΑ τις εκλογές, παρά τις ανακεφαλοποιήσεις, παρά το δημόσιο χρήμα που έχει μέσα κτλ. Οπότε τι γίνεται, θα εφαρμόσουν τακτική πιστωτικών επεισοδίων με περιορισμένη αναστολή εργασιών των τραπεζών. Ιδιαίτερα με τα ATM κτλ. Θα κατεβάζουν τα ATM, θα ανακοινώνουν τις δυσκολίες του προγράμματος κτλ. Ήδη η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έβαλε τον Αναστασιάδη να ανακοινώσει στο πολιτικό σύστημα της Κύπρου ότι εάν δεν ξεμπλοκάρει ο νόμος για την απελευθέρωση εκποίησης ιδιωτικών περιουσιών, δεν θα ενταχθούν οι τράπεζες Κύπρου στο QE, δηλαδή στην ποσοτική χαλάρωση. Αυτό αφορά και εμάς, όπως καταλαβαίνεις. Να ξέρουν οι ακροατές, σχεδόν από τον Μάρτιο που πέρασε, το 2014, όλα τα κόμματα της Κύπρου πλην του ΔΣ έχουν φρενάρει τους 4 νόμους εκποίησης ιδιωτικής περιουσίας υπέρ των τραπεζών στην Κύπρο. Και τώρα τι κάνουν, εκβιάζουν να βγουν να απελευθερωθεί η εκποίηση. Το ίδιο θα γίνεται και εκεί πέρα. Δηλαδή θα μας μιλάνε γλυκά και χαλαρά την ίδια ώρα που θα ετοιμάζουν τα πιστωτικά επεισόδια. Λοιπόν, γιατί αυτό πράγμα? Για να δείξουν ότι αυτός που φταίει είναι η κυβέρνηση, που είναι κατά τον κύριο Χατζηνικολάου ανίκανοι και τα λοιπά, ενώ τους άλλους, οι άλλοι ήταν, δεν ξέρω, με το που βλέπεις τον Άδωνη, δηλαδή βρήθηκε ανώτητος. Ανοίγει η ψυχή σου, βλέπεις πως βρήθηκε ανώτητος, ναι, παιδί μου, ναι. Και το χειρότερο είναι ότι ήταν αδίστακτοι αυτοί οι άνθρωποι, οι Αδόνιδες και τα λοιπά, για να ξαναθυμίσουμε αυτοί που μας το παίζουν πατριώτες, που σπεύσαν πρώτοι να πούνε θα πάρουν τα λεφτά τους, έτσι. Δηλαδή σπεύσαν να πούνε ότι αυτοί οι ίδιοι θα προκαλέσουν την κατάρρευση της Ελλάδας. Οι δίθεν πατριώτες. Και βλέπεις πόσο αδίστακτοι είναι. Εγώ παρακαλώ τον κόσμο να μπει στο Facebook του Δημήτρη του Καζάκη, γιατί γίνεται ήδη χαμός. Είδα ότι με το που το έπιασε και το ανέλησε και το αποκάλυψε την επιστολή της Goldman Sachs, το email της Goldman Sachs, γίνεται χαμός στο Facebook, για να καταλάβουμε με ποιους έχουμε να κάνουμε. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι... Γι' αυτό εδώ υπάρχει μια μόνη απάντηση. Και αυτή πρέπει να την ξέρουν όλοι. Εφόσον μας βάζουν στον τοίχο και μας βαράνε, η απάντηση αυτή, κύριοι, έτσι και γίνει οτιδήποτε,
Προχωράμε με εισαγγελέα, ορκωτούς λογιστές μέσα υπό την εποπτεία άμεσα της Βουλής, πλήρης εκαθάριση των ενεργητικών των τραπεζών. Να μάθουμε πού πήγαν τα λεφτά, ποιοι τα έχουν οικονομήσει, ποιος χρωστάει τι και στα θαλασσοδάνεια να πληρώσουν με δίμιες περιουσίας αυτοί που πήραν τα θαλασσοδάνεια. Δεν είναι δυνατόν να ξέρουμε, για παράδειγμα, από την περίπτωση του κυρίου Κοντομινά. Αυτό που βγήκε στη δημοσιότητα, λέω, δεν λέω κάτι φοβερό, ότι με προσωπική ιδιοκτησία, την προσωπική ιδιοκτησία βάζοντας σαν εγγύηση, πήρε 330 εκατομμύρια από την αγροτική, αν θυμάμαι καλά, από την αγροτική έγινε αυτή η ιστορία. Ή από το ταχυδρομικό, δεν θυμάμαι τώρα. Από τα δύο, λοιπόν, με προσωπική περιουσία 15 εκατομμύρια. Δηλαδή αυτό το βιολί πρέπει να σταματήσει. Και πρέπει να σταματήσει μαχαίρι. Γιατί αλλιώς θα το χρηματοδοτούμε εμείς από το αίμα μας. Που δεν πρόκειται να βγει πουθενά. Βλέπεις ότι δεν περίμενα να κλείσουν οι κάλπες, Δημήτρη. Είναι απίστευτο πράγμα. Μα ναι, είναι λογικό. Αυτό λέω ότι εντάξει, είναι μια ιστορική μέρα. Απαλλαγήκαμε, ξεκουμπίζονται. Η επόμενη μέρα δεν είναι εύκολη. Έτσι, και δεν θα είναι σε καμία περίπτωση εύκολη. Και επειδή δυστυχώς υποχρεωτικά θα σας αφήσω, γιατί πρέπει να τρέξω, το σήμερα το πρόγραμμα είναι αρκετά φορτωμένο, θα προσπαθήσω να ξαναπεράσουμε στη διάρκεια της βέρας, εφόσον με θέλετε. Θα πω το εξής. Σήμερα είναι μέρα που ο ελληνικός λαός έχει δείξει τι εστία τη μνημόνιο. Αύριο η ανηφόρα είναι μεγάλη και θα περιμένουμε να δούμε πώς η νέα Βουλή θα χειριστεί και τι θα κάνει σε σχέση και με όλες τις δεσμεύσεις που έχει πάρει προεκλογικά, και θα είμαστε εδώ, δεν ξέρω αν θα είμαι προσωπικά μέσα στη Βουλή, οπότε να με κρίνετε, και θα είναι και το χωνί πάντα εδώ, με μια αποστασιοποίηση μεγαλύτερη δική μου προφανώς, για να κρίνει και να δούμε αυτοί που θα λάβουν τα ενία της χώρας, πού θα την πάνε και τι έρχεται τη μέλη. Αυτό δεν είναι κανένας θα είναι, ο λαός θα πάρει τα ενία. Έτσι, αυτό. Η κυβέρνηση είναι απλά μια, πώς θα το πούμε, το άλογο που τραβάει το κάρο. Βασικά είναι αυτός που έχει τα γέμια, και τα γέμια πρέπει να τα έχει ο λαός. Αν από αύριο το πρωί ο λαός λουφάξει, αν αδρανήσει, αν πλαϊμένει για τις αναθέσεις, μια κυβέρνηση θα του λύσει το πρόβλημα, την έχουμε κάτσει τη βάρκα, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει τίποτα. Έτσι. Στην πίεση των από πάνω πρέπει να αντιταχθεί η πίεση των από κάτω. Όσο πιο ισχυρή είναι η πίεση από τα κάτω, τόσο μεγαλύτερες πιθανότητες έχουμε να μην οι υποσχέσεις γίνουν φρούδες υποσχέσεις και να δούμε πραγματικά να μπαίνει το νερό στο αυλάκι. Από εκεί και πέρα θα κρυθεί στην πράξη. Δημήτρη και παιδιά, εγώ θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με υποδεχτήκατε εδώ λίγα λεπτά μετά το κλείσιμο, λίγη ώρα μετά το κλείσιμο. Όχι παιδιά, εγώ αισθάνθηκα και τιμή που με καλέσατε και υποχρέωση να είμαι εδώ, και θα τα ξαναπούμε, θα προσπαθήσω και στη διάρκεια της βραδιάς να είμαι και πάλι εδώ. Ωραία. Φαντάζομαι ότι θα πας σε κανένα... Ήμουνα στο Κόντρα, τώρα πάω σε ραδιόφωνα, τηλεοράσεις, έχω μέχρι το βράδυ μαραθώνα. Σας ευχαριστώ πολύ παιδιά και σε εσάς. Ωραία. Οφείλω να ομολογήσω πάντως ότι είχαμε μια πολύ μεγάλη έκπληξη στην πρώτη εκτίμηση των αποτελεσμάτων από τη Singular. Ακούμε το Δημήτρη Καζάκη. Την έκπληξη του Κουκουέ Μουλού. Τι δηλαδή? 0,1. Για μένα είναι πάρα πολύ. Ο Λεβέντης όμως έχει 5% και έχει 5% στην Αλφα Θεσσαλονίκης. 5, καλά είναι τρελή εκεί πέρα, δεν είναι θέμα. Είναι και ο Χαρικλίν, το ψάχνεις. Λοιπόν, όχι μόνο αυτό, από τον βγάζουν περίπου στο 1,5 τον Λεβέντη, με την Ανταρσία στο 0,6. Είναι και Λεβέντης αυτός. Μάλιστα. Λοιπόν, για να καταλάβουμε ορισμένοι ότι όταν λέμε πρέπει να είσαι με το λαό και να καταλαβαίνεις πως ο λαός και ποιο είναι η σφιγμομέτρησή του και με ποιον τρόπο πρέπει να λειτουργείς, άντε να δούμε τώρα τι εξήγηση θα δώσουν ορισμένοι επαναστατικής αντικαπιταλιστικής αριστεράς στο να συνδικάει ο Λεβέντης. Συγγνώμη τώρα για το πράγμα, με συγχωρείτε δηλαδή. Για η τελεία, Γκλέτσος. Στη Μαγνησία αυτή τη στιγμή ο Λεβέντης είναι 3 φορές πάνω από την Ανταρσία. 0,42 αυτή τη στιγμή η Ανταρσία, 1,26 ο Λεβέντης. Να σε ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, ελπίζω ορισμένοι τουλάχιστον που κατέχουν ακόμη, έχουν ακόμη τα μυαλά στο κεφάλι τους, να καταλάβουν το ότι πρέπει τα βαρύδια που πρέπει να φύγουν από πάνω τους, μπας και κάνουμε κάτι. Γιατί διαφορετικά θα είναι ιστορία, πώς θα το πούμε, για κλόουν η όλη ιστορία. Και να πω και κάτι διαφορετικά. Έχει μια πολύ μεγάλη σημασία
με ποιον τρόπο θα τίθεται το θέμα από εδώ και μπρος, με ποιον τρόπο θα απευθύνεσαι στον κόσμο και με ποιους όρους κατεβαίνεις σε μια εκλογική μάχη, σε ποιες συνθήκες και με ποιον. Αν θεωρεί, όποιος θεωρεί, ότι η μεγάλη του δικαίωση είναι το να κατέβει στις εκλογές και να πάρει ένα εκλογικό ποσοστό, θα ήθελα βέβαια δεν με απασχολεί η ερμηνεία, η επίσημη ερμηνεία είναι γνωστή, είχαμε δίκιο. Δεν έχει καμιά σημασία εάν φάμε τα μούτρα μας ή δεν φάμε τα μούτρα μας. Έχουμε πάντα δίκιο. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή από αυτήν την ιστορία. Αλλά κάποτε θα πρέπει να αποβάλουμε τον κοινοβουλευτικό κρετινισμό που μας διακρίνει ιδιαίτερα και να προχωρήσουμε τουλάχιστον να αξιοποιήσουμε τη λογική που θα πρέπει να έχουμε απέναντι στον κόσμο. Και η ψήφος αυτή, να μην τρελαθούμε τώρα και να μην θεωρήσουμε ότι ο Κοσμάκης πάει και ψηφίζει τελεία τον Κλέτσο, ας πούμε, ή τον... Το Λεβέντη. Λοιπόν, είναι κόσμος, είναι ηλίθιος. Απλούστατα ήθελε να διοχετεύσει την ψήφο του κάπου εκτός του συστημικού διπολισμού. Το γεγονός ότι δεν εσύ τον πείθεις και μάλιστα δεν τον πείθεις με τα αντικαπιταλιστικά σου, κάτι σημαίνει. Λέω. Προφανώς και δεν τον πείθεις, και ο Λεβέντης είναι μια... Είναι ο Λεβέντης αυτός ο Λεβέντης, σε πάση περιπτώσει... Σε Λεβέντη. Ναι. Ό,τι αφορά επάνω τη μαγνησία που έχουμε τον Κώστα εδώ, θα ήθελα να επισημάνω το γεγονός ότι ο Γκλέτσος, επειδή είναι πολύ πονηρός θεατρίνος ουσιαστικά, παλιάτσος είναι, ας το πούμε και έτσι, εν πάση περιπτώσει διάλεξε ανθρώπους οι οποίοι ανήκουν και σε ένα κομμάτι κόσμου το οποίο, δηλαδή ο επικεφαλής του ψηφοδελτίου στη Μαγνησία, από όσο ξέρω, είναι και επικεφαλής των Lioners στην περιοχή, με σκοπό ότι αυτός θα μαζέψει κόσμο. Ναι, έτσι γίνεται συνήθως. Ναι, δηλαδή έχει μπλέξει σε άλλες ιστορίες. Όχι ότι τον ενδιαφέρει, δήλωσε πρόσφατα από ό,τι θυμάμαι ότι βάλαμε ονόματα σε περιοχές ουσιαστικά που είναι στα σύνορα κοντά και αυτά λοιπά, για να πάρουμε και την ατέλεια του χαρτιού, τα 35.000. Αυτό τον ενδιαφέρει τον Κλέτσο. Και η επιδότηση που αν διατηρήσει το ποσοστό αυτό, ναι, θα την πάρει. Τα 300.000, ας πούμε, πόσα είναι, θα βάλει τσέπη. Κάτσε εσύ, μαλάκα φορολογούμενε, ναι, να τραβιέσαι σαν τρελός, ας πούμε, για να παίρνει η Γκλέτσου στη μούρη σου, να τα οικονομάνε σε βάρος σου. Μπράβο σου, ρε παιδί μου, είναι ένα θέμα. Με αυτό το εκλογικό σύστημα που έχουμε, ναι, που είναι τρομακτικό δηλαδή. Κάποτε πρέπει να τελειώσουμε. Πρέπει να έχουμε πόνους. Ωραία, να αποδεσμεύσουμε τον Κώστα τον Ναβαράκη, μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΕΠΑΜ, στο γραφείο τύπου ειδικά απασχολούμενος. Κώστα, αν δεν έχεις κάτι επιπλέον να πεις, να σε... Ένα τελευταίο για να ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας, να παίρνουμε και λίγο θάρρος σε ό,τι αφορά την πορεία μας και τις αποφάσεις μας. Από ό,τι μου λέγανε συναγωνιστές τώρα το απόγευμα, υπάρχει ένα έτσι μεγάλο κομμάτι φίλων του ΕΠΑΜ και κάποιοι, αρκετοί από αυτούς ψηφοφόροι όταν στις προηγούμενες εκλογές και ευρωεκλογές κλπ, οι οποίοι όχι απλώς μας επικρότησαν, αλλά μας έδωσαν έτσι τα εύσημα για την απόφαση που πήρε το μέτωπο να μην συμμετέχει σε αυτή την εκλογική διαδικασία. Έτσι, αυτό έτσι σαν μια παρατήρηση, ένα tip. Σωστό. Σε ευχαριστούμε, Κώστα. Καλό βράδυ, καλή δύναμη. Καλή θα πούμε. Βέβαια, χωρίς να διαφωνώ με αυτό το πράγμα, να πούμε ότι και εμείς δώσαμε τη δυνατότητα ένας κόσμος να εκφραστεί διαμέσου του Λεβέντη και του Γκλέτσου. Σε πάση περιπτώσει, λοιπόν, αλλά για μας το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Έτσι κι αλλιώς αυτός ο κόσμος εκεί θα εκφραζόταν, Δημήτρη μου, γιατί είναι μια ψήφος αυτοικανοποίησης αυτή. Δεν είναι ψήφος. Είναι αυτοικανοποίηση, βεβαίως. Κάποιοι έχουν μπερδέψει την τουαλέτα τους με την κάλπη τους. Ναι. Αλλά λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, να πούμε ότι το πρόβλημά μας δεν είναι να δώσουμε διέξοδο στον εξατομικευμένο ψηφοφόρο. Το πρόβλημά μας είναι να βλέπουμε τη μεγαλύτερη εικόνα και να δούμε προς τα πού κινούνται οι μάζες. Κάποτε πρέπει να μάθουμε να ασκούμε πολιτική με όρους εκατομμυρίων και όχι με όρους. Πώς θα το πούμε, δηλαδή, το πόσο αποτυπώνεται, το όποιο εκλογικό ποσοστό αποτυπώνεται σε εμάς. Πιθανόν με τα δεδομένα των εκλογών πλέον και εκ του ασφαλούς μιλώντας πλέον κατόπιν εορτής, να είχαμε τη δυνατότητα να πιάσουμε ένα σημαντικό ποσοστό. Το πρόβλημα είναι, γιατί μου το γράφουν και διάφοροι, ας πούμε, για δύο πράγματα μέσα και όλα αυτά. Λοιπόν, και έτσι να είναι τα πράγματα, δεν αλλάζει η μεγάλη εικόνα. Και έχει με μεγάλη σημασία αυτή τη στιγμή αυτός ο κόσμος που έχει αναποθέσει τις προσδοκίες του στο αντιμνημονιακό λεγόμενο, όπως διαμορφώνεται μέτωπο, γιατί αν πάμε σε αυτή την αυτοδυναμία που δείχνουν τώρα τα εκλογικά αποτελέσματα,
ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να βγάλει πάνω από 152, 153 βία, 155. Έχω αποτέλεσμα επίσημο πάντως. Το ξέρω, είναι τα 155 έδρες. Που σημαίνει δηλαδή ότι θα αναγκαστεί, είναι υποχρεωμένος δηλαδή να συνεργαστεί και με τους ΑΝΕΛ, εάν σίγουρα. Και στο βαθμό που μπουν, αλλά από ό,τι φαίνεται μάλλον μπαίνουν. Στο 4,7. Ναι. Έχεις συνολικά ναι. αποτελέσματα. Μόλις βγήκε τώρα συνολικά. Ωραία, από την ομάδα των ειδήσεων του Ήρωη, ο Κώστας ο Γαβαράς θα μας πει αποτελέσματα συνολικά που μας έχει φέρει. Για λέγε, είναι 36, Βασίλη, λέγε. 36,7% είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, 36,5%, 27,7% είναι η Δημοκρατία. Άρα είμαστε στους 9 διαφορά περίπου. Ναι. Και 150 έδρες. Σε τι ποσοστό? Εδώ έχω κάποιο ποσοστό. Στην επικράτεια. Στην επικράτεια σε 24,5%. Πάρτε υπόψη σας ότι αυτό θα αλλάξει και θα μεγαλώσει καθώς θα μπαίνει η Β' Αθήνας. Ναι. Η Β' Αθήνας είναι ο Γαργαντούας της εκλογικής. Μόλις ανοίξουν οι κάλπες και ρίχνουν εκεί θα γίνει τεράστια διαφορά, θα μεγαλώσει. Και εν πάση περιπτώσει για το ζητούμενο είναι την επόμενη μέρα, παιδιά. Καλά, βέβαια, σαφώς. Τώρα το ότι βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ, καλό είναι αυτοί που φάγανε 9 μονάδες και για μένα είναι πολύ λίγο. 19 περίμενε, 29 περίμενε, 39 Πάρε υπόψη σου ότι έχουμε και τη Singular. Ναι. Πάρε υπόψη ότι έχουμε τη Singular. Παίζουν με τα κουμπάκια αυτοί, είναι περίεργοι. Παίζουν με τα υπόλοιπα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να συνειδητοποιήσουν ο κόσμος, όλος ο κόσμος, ότι αύριο το πρωί θα πρέπει να δείξουμε στη νέα κυβέρνηση, ουσιαστικά κυβέρνηση, τέλος πάντων αυτό που θα βγει από αυτές τις εκλογές, αν θα είναι κυβέρνηση, αν θα έχουν και τους ΑΝΕΛ μαζί και ποιο θα είναι. Κυβέρνηση θα είναι, οι συνεργασίες για το δυναμικό. Θα πρέπει λοιπόν να δείξουμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι είμαστε στον δρόμο. Ότι δεν έχουμε κάτι στο σπίτι και περιμένουμε στον καναπέ. Ότι είμαστε στον δρόμο, όχι με το όπλο παραπόδα, αλλά το έχουμε παρατεταμένο και το σημαδεύουμε. Με το δάχτυλο σκανδά και περιμένουμε την κίνηση που θα κάνουμε. Ωραία, Απόστολε. Αυτό το μήνυμα το δίνουμε συνεχώς σε κάθε συζήτηση που έχουμε, γιατί πιστεύουμε ότι θα το κατανοήσει ο κόσμος. Ένα μαντάτο, με μια είδηση που για μένα είναι άσχημη και επιβεβαιώνεται ο ρόλος των συνδικαλισταράδων και των κομματαρχών και στην αριστερά, δυστυχώς, γιατί δεν είναι δηλαδή συγκοινωνούν τα δοχεία. Είναι και το πάμε διεφθαρμένο. Τώρα μην ανοίξει. Το πάμε δεν είναι διεφθαρμένο. Ναι. Το πάμε είναι γκέτο. Ναι. Μπροστά του το γκέτο της Βαρσοβίας ήταν. Δεν είναι παραστατική. Η δράση ποιο? Το πάμε δεν είναι παραστατική. Τι είναι παραστατική δράση? Δεν ξέρω, ρωτάω. Εγώ έχω ρωτάω. Παραστατική γυμναστική βεβαίως. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή πήγε στην Net Open η Ζωή Κωνσταντοπούλου και βεβαίως τους υποσχέθηκε τα γνωστά και βεβαίως όλα τα κομματόσκυλα εκεί και οι συνδικαλισταράδες κόψανε την ορμή των εργαζομένων που θέλαν να μπουν μέσα στην Αγία Παρασκευή να αποκαταστήσουν την νομιμότητα επιτέλους αυτό το σημείο το βράδυ των εκλογών. Θα μπορούσε να είχε γίνει μια πολύ μεγάλη αρχή αυτής της ιστορίας εάν πραγματικά σταματούσε αυτή τη στιγμή εδώ η εκπομπή της ΝΕΡΙΤ που είναι προκλητικότατη κιόλας. Ακόμη αυτή τη στιγμή οι πολιτικές τους εκπομπές είναι τουλάχιστον χειρότερες ακόμη και από το Sky. Δηλαδή έλεος παιδιά. Δηλαδή, είναι φοβερό ας πούμε το τι γίνεται και θα έπρεπε να είχαν μπει να αναλάβουν τα στούντιο και πραγματικά για πρώτη φορά να ανοίξει ένας δημόσιος φορέας ραδιοτηλεόρασης. Δυστυχώς τα κομματόσκυλα και οι συνδικαλισταράδες θα παίξουν για μια ακόμη φορά την πέμπτη φάλαγγα μόνο και μόνο τάζοντας τους εργαζόμενους ότι κοιτάξτε την πάρτη σας, θα πάρετε την αποζημίωσή σας και θα διορθώσετε ξανά και άστε τους φούφου τους αυτούς τους 25, 30, 40 χιλιάδες που κατεβαίνανε κάτω να τους περασπιστούν όταν είχε κατέβει και έπεσε το μαύρο. Ποιος τους σχέζει αυτούς? Το θέμα είναι εγώ να βρω τη δουλειά μου, να μου δώσουν τα 800 ευρώ, 1000 ευρώ που θα πάρω και ποιος του χέζει δημοκρατία στην ενημέρωση ή τον Κοσμάκη που έτρεχε για να όχι να συμπαρασταθεί, να με υπερασπιστεί για αυτή την ιστορία. Να τα θυμόμαστε αυτά την επόμενη μέρα. Γιατί με αυτούς θα χρειαστεί να λύσουμε τους λογαριασμούς στους δρόμους. Και δεν θα τους λύσουμε όμαλα. Γιατί το καινούργιο σημείο καταστολής που θα έρθει απέναντι στο κίνημα και το λαό δεν θα είναι τα μάτα αυτή τη φορά. Θα είναι τα κομματόσκυλα και οι συνδικαλισταράδες. Αυτοί θα μας ματώσουν στον δρόμο.
Και από πίσω ενδεχομένως τα μάτα, αλλά τα μάτα τώρα φοβούνται, τρέμουν. Σου λέει τώρα τι γίνεται, κάτσε τι γίνεται, τα έχουμε χάσει. Λοιπόν, αυτοί θα μπουν μπροστά και θα ματώσουν τον κόσμο. Λοιπόν, γι' αυτό να είμαστε σίγουροι, να είμαστε έτσι ξεκάθαροι. Δεν υπάρχει περίπτωση να τους αφήσουμε σιχλό κλαρί αυτή τη φορά. Την πουλήσανε την ιστορία το 74-75, την πουλήσανε ξανά την ιστορία το 81, την πουλήσανε το 84-85 με το άρθρο 4 και το πραξικό που μας τη ΓΕΣΕ. Πάλι αυτή την πουλήσανε. Την πουλήσανε την ιστορία με την Οικουμενική και μετά με τον Μητσοτάκουλα. Την πουλήσανε την ιστορία ξανά το 94, το μας ήρθε ο Παπανδρέου για να μας γλιτώσει με τον Μητσοτάκουλα και μετά με τον Σιμίτη. Έλεος παιδιά, έλεος. Και τώρα είναι στο ΣΥΡΙΖΑ και θα μας πουλήσουν ξανά. Όχι ρε γαμότο. Εδώ θέλει τους κλεφτογιάννηδες ρε παιδιά, να τελειώσουμε. Εγώ δεν τα φοβάμαι τα ΚΝΑΤ φοβάμαι. Θέλει προσοχή να μην έχουμε πανό. Τα ΚΝΑΤ τώρα όχι, διότι ουζοκατάνοιξη. Ουζοκατάνοιξη τα ΚΝΑΤ. Ουζοκατάνοιξη. Εγώ θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση πάρα πολύ σημαντική. Ποια θεωρείς ότι θα είναι η στάση του ΚΚΕ σε μια ενδεχόμενη εξέγερση του λαού? Θα το καταγγείλει, θα προβοκάσει. Κοιτάξτε να δεις, κάνουμε ένα μεγάλο λάθος. Δεν υπάρχει ΚΚΕ. Δεν υφίσταται. Αυτό το πράγμα που υφίσταται είναι μια κρατικοδίαιτη ομάδα η οποία δεν μπορεί να αντιταχθεί σε τίποτα. Ξέρουμε ότι οι δικοί τους συνδικαλιστές και τα κομματόσκυλα είναι ένα κόλος και βρακί με τους υπόλοιπους. Ό,τι μπορούν να κάνουν είναι στο βαθμό που είναι σε διοικητικά συμβούλια, μακριά από τις γυναικείες συνελεύσεις των εργαζομένων, μακριά από τη δράση του ίδιου του μαζικού κινήματος εδώ κάτω. Μόνο εκεί μπορούν να σου κάνουν ζημιά. Στο δρόμο δεν μπορούν να σου κάνουν ζημιά, γιατί μιλάμε για θρασίμια του κερατά. Θρασίμια. Λοιπόν, τους είδαμε στο Σύνταγμα, τους είδαμε πως λειτουργούσαν, τους είδαμε ότι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που ήταν οι παρακρατικοί, με τον ίδιο τρόπο δουλεύανε και αυτοί. Λοιπόν, δεν τους φοβόμαστε, δεν έχουμε τίποτα να... Αν συγκρουστούν με τον λαό, απλώς θα διαλυθούν, θα τους αρρώσουν. Θα τους αρρώσει ο λαός. Όπως έγινε άλλωστε και στην ιστορία. Και εκεί πέρα και τότε που έγινε, στις πρώτες μέρες του συντάγματος που θυμάμαι που πέρασε το γιούχα που έπεσε. Το γιούχα που έπεσε από το λαό ήταν τέτοιο που καπέλωσε ακόμη και τις μεγάλες ντουντούκες που, ξέρετε, τις μεταφορέμενες με το φορτηγό. Ξέρετε πώς πηγαίνει το πάμε. Γιατί το ντουντούκι με ένα φορτηγό μπροστά, ας πούμε, και τις ντουντούκες να μην ακούγεται κανένας άλλος, το μίασμα. Λοιπόν, το γιούχα που έπεσε τότε ήταν πιο δυνατό από τότε. Και θυμάμαι τότε έναν δημοσιογράφο που μου λέει ότι τον παίρνει τηλέφωνο ο πρόεδρος των Ελλήνων Εφοπλιστών, Βενιάμις με το όνομα, και του λέει ρε τι γίνεται, είσαι στο Σύνταγμα? Ναι. Τι έγινε ρε, έμαθα ότι γιουχάρανε το πάμε ρε. Και ναι λέει, έγινε χαμός, λέει, το καπελώσανε το πάμε, λέει, από τα γιουχά. Άμα δεν μπορεί και ούτε το πάμε να τους κάνει καλά, χαθήκαμε. Αυτό είχε πει ο πρόεδρος που έχει κατηγορηθεί εκτός όλων των άλλων, έχει καταγγελθεί δηλαδή, ότι επιδοτούσε και τους χρυσαυγίτες στο Πέραμα και στην Τραπετσόνα για να κάνουν την ειδική οικονομική ζώνη. Για να καταλάβουμε ποιοι είναι αυτοί. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βεβαίως, επειδή ανεργάνωτος ο κόσμος και πέσανε μέσα τα Σιριζέικα και οι μαλακίες οι άλλες, γι' αυτό διαλύθηκε. Τώρα όμως δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τώρα πλέον υπάρχει οργάνωση. Και υπάρχει οργάνωση σε τέτοιο βαθμό, ξέρουν τα κομματόσκυλα τι σημαίνει οργάνωση και πώς μπορείς να κρατήσεις οργανωμένα ένα κίνημα, το μάθανε στο πετσί τους στην Αγία Παρασκευή. Αυτή η οργάνωση είναι έτοιμη να εξασφαλίσει τη δυνατότητα του λαού να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε απειλή και να διασφαλίσει το γεγονός ότι θα τον καπελώσει κανείς. Γι' αυτό φοβηθείτε. Καταπέλτης ο Δημήτρης Καζάκης όπως πάντα, τα ισοπαίδωσε όλα. Να επανέλθουμε στη ροή των ειδήσεων με το 24,5% μας δίνει ο Σελήνιος Σαλαμίνιος. Ο Ξύριζα έχει 35,3%, ο Νέος Δράκουλας έχει 29%, Χρυσά Αυγά 6,3%, ο Χετός 5,7%, Κουτουέ 5,3%, Παθόκ 5,1%, Ανιλίνη 4,7% και κίνημα Τροτσκατάρα του 2,49%. Αυτά μας δίνει. Και να δώσουμε και το λόγο στον Γιώργο τον Ιεροδιάκονο. Τράβα λίγο το μικρόφωνο, Γιώργο μου. Εγώ να πω πάντως αυτό που με ανησυχεί είναι η κατάσταση της υγείας του κ. Μητσοτάκη που έχει πάει στο υγεία. Ζει, πέθανε, τι έγινε, δεν μάθαμε. Ο Μητσοτάκης... Ένα μικρόφωνο, Γιώργο, το άλλο πάρτο. Ο Μητσοτάκης και να πεθάνει ακόμα θα σηκωθεί. Ναι. Πάντα ένα έπινε αυτό. Πριν έρθω εδώ,
πριν έρθω εδώ με είχαν πάρει από την Earth Open, με τους οποίους έχω επαφές, γιατί έτσι, να θυμίσω ότι είμαι από τους τελευταίους που έφυγα εκεί μέσα, από εκεί μέσα, και μου είπαν ότι μαζεύονται όλοι σήμερα εκεί, θα είναι εκατοντάδες, είναι όλοι δηλαδή, και έλα και εσύ. Τους λέω καμία δέλση, έρχομαι και να κάνουμε ντου, να επανακαταλάβουμε την ΕΡΤ. Τι είναι αυτά που λες, αφού θα το διευθετήσει ο Τσίπρας. Τους λέω εντάξει, τότε να έρθει ο Τσίπρας, εγώ δεν έρχομαι. Δεν πήγα. Βέβαια δεν είχα σκοπό να πάω, είχα σκοπό να έρθω εδώ. Εν πάση περιπτώσει. Γι' αυτό πήγε η ζωή. Ναι. Γι' αυτό πήγε η ζωή. Γι' αυτό πήγε η ζωή. Εκεί στην Earth Open δεν υπάρχουν κόμματα. Είναι όλοι ΣΥΡΙΖΑ, παιδιά. Είναι όλοι ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχουν ιδεολογίες. Όχι, κάνεις λάθος. Δεν κάνω λάθος. Όχι, κάνεις λάθος. Είναι του κόμματος η τσέπη μου. Ναι, μωρέ. Ναι. Του κόμματος η τσέπη μου. Αυτό εννοώ. Και να πάνε να γαμηθείτε όλοι οι υπόλοιποι. Αυτό εννοώ. Αγαμηθείτε. Ναι, αυτό εννοώ. Αυτό είναι. Του κόμματος αγαμηθείτε. Το γνωστό συγκρότημα λες, Δηλαδή του κόμματος. Το κόμμα έχει κάνει και κόμμα. Δεν υπάρχει κανένας που να υποστηρίζει οτιδήποτε άλλο. Υποστηρίζουν ΣΥΡΙΖΑ. Και γιατί υποστηρίζουν ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί υποστηρίζουν αυτό που θεωρούν ότι θα τους επανεντάξει. Θα τους δώσει μεροκάματο, αυτό θεωρούν. Αυτό. Γιατί οι αξίες, αρχές, δημοκρατία, αλληλεγγύη, πράγματα τους είναι τελείως ξένα. Εν πάση περιπτώσει, τα διλήμματα που έχει να αντιμετωπίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Κοιμώσουν εσύ. Κοιμώσουν να σε βλέπα, θυμάμαι. Και καλά έκανε. Όχι, βεβαίως, και δεν το αλλάζουμε. Και καλά έκανε. Με τίποτα. Έτσι, προσπαθήσαμε να τους εντρυφήσουμε, να τους πάσουμε σε μια λογική ανατροπής. Όχι, να το πούμε και διαφορετικά, έτσι. Δεν τα καταφέραμε. Να το πω και με όρους ιδιοτέλειας. Χάρη στην Αγία Παρασκευή, το ΕΠΑΜ απέκτησε οργάνωση. Αυτό είναι αλήθεια. Απέκτησε οργάνωση. Οργάνωση που είναι ικανή μαχητική. Να τα βάλει. Όχι μαχητική. Πειθαρχημένη και ικανή να τα βάλει με μεγάλες μάχες. Δηλαδή με μεγάλες προκλήσεις. Αυτό εννοώ. Και επιπλέον, να το ξέρουμε αυτό, φόβος και τρόμος σε όλο το σκυλοπασιόν που υπήρχε εκεί πέρα, έτσι. Φόβος και τρόμος. Να θυμίσουμε ότι τότε είχαμε αναλάβει ως ΕΠΑΜ την περιφρούρηση, τη συνολική περιφρούρηση του κτηρίου μέσα έξω. Είχαμε κάτι νυχτερινές βάρδιες εκεί, περιφρούρησης. 100 άτομα βάρδια. Τώρα από μακριά το βλέπουμε λίγο ελάχιστο. Τότε περιμέναμε από στιγμή σε στιγμή να μπουκάρουν τα ΜΑΤ. Πες με εμένα. Τα θυμάμαι. Πες με εμένα που εγώ έκανα μια ολόκληρη νύχτα όταν βγήκαμε εκτός, φύγαμε από το κτίριο. Τότε που πήραμε την απόφαση και βγήκαμε από το κτίριο, καθότι οι επικεφαλής της ΟΣΠΕΤ καταλάβαμε ότι δεν θέλανε καμία σύγκρουση, θέλανε απλά να εκφυλιστεί το όλο θέμα και βγήκαμε έξω κάνοντας περιμετρική περιφρούρηση και βάζοντας και τους εργαζόμενους πιο μπροστά στις ευθύνες τους, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, ειλικρινά την επόμενη μέρα εγώ πέρασα τη χειρότερη μέρα της ζωής μου, καθότι κατέρευσα και έκανα μία ημέρα, θυμάμαι, ολόκληρη εμετούς. Και ο λόγος είναι απλός. Γιατί ανάμεσα και στα υπόλοιπα μέλη της πολιτικής γραμματείας τότε που κάναμε διαχείριση κρίσης, έτσι, είχε την ευθύνη για το ποιους συναγωνιστές τοποθετείς εκεί μέσα και το πώς αυτοί οι συναγωνιστές και το τι μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτοί οι συναγωνιστές στη διάρκεια της βραδινής βάρδιας κατά κύριο λόγο, αλλά ανά πάσα στιγμή. Γιατί περιφρουρούσε ένα κτίριο που ήταν εύκολα να βάλει κάποιος φωτιά, να κλέψει, να κάνει δολιοφθορά ή οτιδήποτε. Και δεν έγινε απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Παρά το γεγονός ότι τις πρώτες μέρες η ασφάλεια διοχέτευε με τους γνωστούς του, με τους γνωστούς της δημοσιογράφους, πληροφορίες ότι γινόντουσαν ιστορίες μέσα στην Αγία Παρασκευή και έτσι προετοίμαζε το έδαφος για επέμβαση. Και χάρη σε εμάς, σε κανέναν άλλον, χάρη σε εμάς, στο ΕΠΑΜ δεν έγινε απολύτως τίποτα, διασφαλίζοντας την τάξη και την ασφάλεια που θα λέγαμε εκεί μέσα. Ειλικρινά, η πίεση του να φεύγεις από το να σκέφτεσαι ότι η βραδινή βάρδια 200-300 άτομα, πόσοι ήταν εκεί μέσα, δεν ήξερες αν θα τους βρεις την άλλη μέρα το πρωί. Γιατί αν γινόταν επέμβαση της αστυνομίας, ο εργαζόμενος είχε λόγο που ήταν μέσα. Ο άλλος που ήταν μέσα. Να πω όμως, για να είμαστε και δίκαιοι, ότι ήταν στις ομάδες μας περιφρούρησης και κάποια παιδιά από την Αντρασία.
Έτσι, να το πω και αυτό. Όπως επίσης να πω ότι και την τελευταία βραδιά, δηλαδή την παραμονή της αποχώρησής μας, όταν είχαμε διαπιστώσει πλέον ότι το ξεπουλάνε οι συνδικαλιστικές ηγεσίες, είχαν έρθει και κάποιοι από ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Την τελευταία βραδιά, οι οποίοι ήταν 6-7 άτομα, οι οποίοι τους βάλαμε. Δημιουργήσαμε μια καινούργια μια καινούργια σκοπιά και τους βάλαμε εκεί. Και μετά αποχωρήσαμε αντιλαμβανόμενοι ότι πάνε για το ξεπούλημα. Ακριβώς, πάνε για το ξεπούλημα. Λοιπόν, όπως και πήγαν. Απλά να τα λέμε αυτά τα πράγματα, είναι η εμπειρία του κινήματος, πώς να το πούμε έτσι, και να λέμε στον κόσμο, γι' αυτό μας βλέπετε και πολύ σίγουρους για το ζήτημα της εξέλιξης μιας ενδεχόμενης αναμέτρησης στον δρόμο. Δηλαδή, με όρους κινηματικούς εννοώ, δεν εννοώ τίποτα φοβερά πράγματα. Δεν θα είμαστε στην κατάσταση που ήμασταν το 2011. Δεν θα είμαστε στην κατάσταση που ήμασταν στις 12 Φεβρουαρίου του 2012, όπου κάηκε η Αθήνα από τους παρακρατικούς με τις πλάτες των Πρετοριανών. Δεν είμαστε το ίδιο. Δεν είμαστε στην ίδια κατάσταση. Αρκεί να κατέβει ο κόσμος. Και όταν θα κατέβει, θα δείτε πόσο εύκολα ξεμπερδεύουμε με τους πάντες. Λοιπόν, θα περάσουμε σε ένα τραγούδι. Έτσι, ένα τέτοιο, ή θέλεις, έχουμε μπει μέσα, έχουν μπει και άλλος κόσμος εδώ στο στούντιο. Είναι ο Δημήτρης Καζάκης ξανά μαζί. Να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Έχει μεγάλη σημασία να μην είμαστε ουραγοί των εξελίξεων. Τι σημαίνει ουραγοί των εξελίξεων? Σημαίνει να μην περιμένουμε να συμβεί κάτι για να τρέχουμε μετά να σβήσουμε τη φωτιά. Και έχει μεγάλη σημασία, γιατί από εδώ και μπρος θα έχουμε πολύ μεγάλες εξελίξεις. Πολύ κομβικές εξελίξεις. Γιατί το θέλει η Goldman Sachs, γιατί υπάρχει, ας πούμε, μια συνωμοσία, γιατί η κατάσταση είναι τέτοια. Είναι η κρίση που οδήγησε τους Ευρωπαίους δανειστές να ρισκάρουν μια εκλογική αναμέτρηση στην Ελλάδα. Δεν θέλανε την εκλογική αναμέτρηση. Αλλά η κρίση είναι τόσο βαθιά, όχι στην Ελλάδα, στην Ευρωζώνη συνολικά, αλλά και στην παγκόσμια οικονομία, που ρισκάρανε μια εκλογική αναμέτρηση προκειμένου να ενσωματώσουν και τις ενδιάμεσες δυνάμεις, όπως τουλάχιστον εκφράζει το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, ρισκάρουν αυτή τη στιγμή. Και ρισκάρουν ξέροντας ότι θα βαθύνει η κρίση. Για παράδειγμα, άκουσα πολύ τη δήλωση του κυρίου Τσίπρα, ο οποίος έλεγε η δημοκρατία έρχεται. Όχι. Εάν δεν υπάρξει συντακτική εθνοσυνέλευση, νέο σύνταγμα υπέρ του λαού, δημοκρατία δεν θα έρθει σε αυτόν τον τόπο. Λοιπόν, να το ξεκαθαρίσουμε. Γιατί πέρα από τα φλιναφήματα του όποιου Τσίπρα ή του όποιου κόμματος, είναι μεγάλη ιστορία αυτό το πράγμα. Το 120 παράγραφος 3 του συντάγματος λέει, για παράδειγμα, ότι η παραγραφή των εγκλημάτων περί σφετερισμού της εξουσίας ξεκινάει μετά την αποκατάσταση της νομιμότητας. Λοιπόν, εάν ο κύριος Τσίπρας διεκδικήσει την αποκατάσταση της νομιμότητας τώρα, θα παραγραφούν τα εγκλήματα εάν δεν κινηθούμε τώρα εναντίον των δοσιλόγων και όλων αυτών τέλος πάντων μας έχουν φέρει σε αυτή την κατάσταση. Άρα κάθαρση πολιτική, αν θέλετε, κάθαρση με την έννοια της αρχαίας τραγωδίας δηλαδή, δεν πρόκειται να υπάρξει σε αυτόν τον τόπο. Έναν το δεύτερο. Για φανταστείτε, σε 4 μήνες, τον Ιούλιο περίπου, μετά την ολοκλήρωση μιας διαπραγματευτικής πορείας του ΣΥΡΙΖΑ, να μας πάνε σε ένα δημοψήφισμα για το εάν θέλουμε το πρόγραμμα ή όχι, ένα νέο πρόγραμμα το οποίο θα το ονομάσω, δεν ξέρω εγώ πώς, και να πάρουν έγκριση με δημοψήφισμα. Τότε τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα να κυνηγήσεις, να βάλεις ζητήματα δηλαδή. Πρέπει να από αύριο, πέρα από τα κινηματικά, ξεκινάει η ανάγκη για ζήμωση βαθέματος του προβληματισμού του κόσμου. Έχουμε πρόβλημα με τις τράπεζες. Εσύ πρέπει να απαντήσεις ότι στις τράπεζες πρέπει εδώ και τώρα να μπει εισαγγελέας με ορκωτούς ολογιστές και να καθαρίσει ενεργητικά. Διαφορετικά δεν έχεις την εικόνα που θα πρέπει να έχεις για το τραπεζικό σύστημα. Πρέπει να υπάρχουν προτάσεις άμεσης διαχείρισης. Τέτοιες που να είναι αρκούντως ρεαλιστικές στο επίπεδο της συνείδησης του κόσμου. Με αυτή την έννοια ρεαλιστικές. Και τους σχετισμούς δύναμης παίρνεις υπόψη σου, αλλά και το επίπεδο κατανόησης και οριμότητας του κόσμου. Δεν μπορείς να πεις φεύγω τελείως από την γήινη σφαίρα και πετάω στα ουράνια όπως κάνει κουτσούμπας και να πεις για κοινωνικοποίηση του χρήματος. Λοιπόν, προυντών, αλλά πρέπει να πεις συγκεκριμένα πράγματα. Παράδειγμα, η πρόταση αυτή που
εγώ έκανα μια δοκιμή στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης και την έριξα σαν απάντηση στην προσπάθεια κάποιων ή αντικειμενικά ή υποκειμενικά, είτε λόγω συνωμοσίας είτε λόγω κατάστασης των τραπεζών, των συστημικών τραπεζών, να βγει σαν παλαϊκό αίτημα, μπείτε μέσα και καθαρίστε τα ενεργητικά, και δίμευση περιουσιών για όσους έχουν πάρει θαλασσοδάνεια, παιδιά, έχει κάνει θράψη. Θράψη. Το πόσο ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει, τα βλέπεις δηλαδή, με το πώς ας πούμε άμεσα, αυτό βέβαια δεν σημαίνει τίποτα, παρά μόνο όταν γίνει πραγματικό αίτημα κινήματος και όχι απλά μια ιστορία διαχείρισης. Άρα λοιπόν παίζει μεγάλο ρόλο να πάψουμε να σκεφτόμαστε και να λειτουργούμε εντός πλαισίων. Δεν έχουμε καμία υποχρέωση να διαχειριστούμε το οτιδήποτε συμβεί. Έχουμε όμως υποχρέωση να δίνουμε συγκεκριμένα αιτήματα άμεσης δράσης στον κόσμο μπροστά στα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Και τα προβλήματα δεν είναι μόνο τα γενικά μεγάλα προβλήματα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσει. Θα πρέπει να αντιμετωπίσει πολύ συγκεκριμένα, καθημερινά προβλήματα από εδώ και μπρος. Που θα έχει μια κυβέρνηση που θα του αναβάλει συνέχεια, στην καλύτερη των περιπτώσεων, την αντιμετώπιση τους. Εκεί λοιπόν πρέπει να ξεκαθαρίσει. Και ήδη έχει γεννηθεί ένα τεράστιο ζήτημα. Την επόμενη μέρα θα έχουμε δημοκρατία, θα έχουμε εξελίξεις προς τη δημοκρατία. Δημοκρατία δεν πρόκειται να έχουμε έτσι. Έχει γεννηθεί ένα τεράστιο θέμα. Τι είναι αυτές οι εκλογές, με ποιους όρους θα ξανανεχτούμε τέτοιο εκλογικό σύστημα και πλαίσιο. Θα ξανανεχτούμε να είμαστε υποχείρια της Singular, τους καναλάρχες και όλο αυτό το πλέγμα μαύρης προπαγάνδας, ας πούμε, που διαμορφώνει το εκλογικό αποτέλεσμα. Για φανταστείτε να μην το είχαμε αυτό το πλαίσιο, τι εκλογικό αποτέλεσμα θα είχαμε σήμερα. Με τις διαθέσεις που έχει ο κόσμος. Και που η Φλόρα βεβαίως δίκιο έχει, ότι στην πραγματικότητα επέβαλαν έναν διαχωρισμό δεξιά-αριστερά. Γι' αυτό και διατήρησε εκλογικά κάποιες δυνάμεις η Νέα Δημοκρατία που δεν αντιστοιχούν στα κοινωνικά της ερίσματα. Μην τρελαθούμε τώρα, αλλά όταν ο άλλος καλείται να ψηφίσει την αριστερά και όχι να ψηφίσει συγκεκριμένα προγράμματα ή συγκεκριμένες πολιτικές που τον πείθουν ότι πραγματικά τον πάνε μπροστά, είναι λογικό να λειτουργήσει με αντανακλαστικά, συντηρητικά, να το πούμε έτσι, διατηρώντας τη δική του πολιτική ταυτότητα που μπορεί να είναι και γενιών, επιγενεάς, δηλαδή 4 γενιές πίσω, ας πούμε, ξέρω εγώ. Λοιπόν, σε αυτά τα πλαίσια πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει δημοκρατία, τι σημαίνει και πώς παλεύουμε για τις ελευθερίες. Ακούω, ας πούμε, τον κύριο Βαρουφάκη να λέει: εμείς θα πάμε να συζητήσουμε, να διαπραγματευτούμε με τους δανειστές χωρίς τσαμπουκά και χωρίς μπλόφες. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτή είναι όρη του πόκερ. Εμένα με ενδιαφέρει, θα υπερασπιστούν τα δικαιώματα, θα αναφέρει τα δικαιώματα του ελληνικού λαού και αυτής της χώρας. Χαίστηκα με ποιο τρόπο, συγγνώμη για την έκβαση, αλλά δεν με ενδιαφέρει με ποιο τρόπο. Με όρους πόκερ. Δεν είμαστε τζογαδόροι. Εκπροσωπούν χώρα, λαό. Θα είναι κόκκινη γραμμή, τα αναφέρεται και αναπαλωτρίο τα δικαιώματα του λαού. Στην εργασία του, στην οικογένειά του, στον τρόπο που κοινωνικοποιείται, αν θέλεις, μέσα σε αυτόν τον τόπο, στη ζωή του ακριβώς και στο μέλλον του και στην ελπίδα που πρέπει να έχει για το μέλλον του, ειδικά για τις νέες γενιές. Είναι αναπαλωτρίο αυτά τα πράγματα. Αναφέρεται. Αυτό είναι το βασικό. Όχι το τσαμπουκάκι και το αυτό και αυτά τα πράγματα τα αφήνουμε για αυτούς που παίζουν πόκερ. Δεν εκλέξαμε κυβέρνηση για τζογαδόρους. Αυτά τα πράγματα, με συγχωρείς που σε διακοπτώ, είναι πολύ βασικό να τα καταλάβουμε σύντομα, για να τα παλέψουμε. Θα είναι στην καθημερινότητά μας. Δεν θα πάρουμε ό,τι μας φέρουνε. Θα πάρουμε αυτά που μας αξίζει. Και πρέπει να μάθουμε να αξιολογούμε τον εαυτό μας με βάση το τι πραγματικά μας αξίζει. Και, με όρους αξιοπρέπειας. Και όχι να σερνόμαστε πίσω, δώσε και εμάς ένα κόκαλο. Αυτό ήθελα να πω, και πάντως αν δεν υπάρχει ανάπτυξη των κοινωνικών αγώνων, δεν πρόκειται να έχουμε και πορεία προς τη μεριά της δημοκρατίας. Εδώ θέλει μια προσοχή. Επειδή λέμε πολλά για κινήματα, λαϊκά κινήματα και ιστορίες για αγρίους, κάποιοι άλλοι λένε για ταξικά κινήματα, αντικαπιταλιστικά κινήματα, 3 πουλάκια κάθονται και πώς το λένε, και κάποιοι μαζί με κίνημα το ταμπάκο. Λοιπόν, να δούμε κατάφατσα ποια είναι κοινωνία έχουμε. Κατάφατσα. Ναι. Πρώτον, έχουμε μια αποσαθρωμένη καπιταλιστική κοινωνία. Τι σημαίνει αποσαθρωμένη καπιταλιστική κοινωνία? Σημαίνει ότι δεν έχουμε διακριτές τάξεις πλέον στην ελληνική. Πώς θα το καταλάβουμε αυτό το πράγμα?
Δεν έχουμε διακριτές τάξεις αυτή τη στιγμή. Έχουμε μια ολιγαρχία η οποία συγκεντρώνεται γύρω από το κράτος για να στερεώσει και τα οικονομικά της συμφέροντα, τα οποία όμως έχουν διασυνδεθεί με ξένες, εάν θέλετε, με υπερεθνικούς θεσμούς και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν έχουμε καν μια συγκροτημένη αστική τάξη στην Ελλάδα. Όχι εθνική όπως λέγαμε παλιότερα. Δεν υπήρξε ποτέ τέτοιο πράγμα. Αλλά ούτε καν σε αστική τάξη. Τα αστικά στρώματα, τα μη μονοπωλιακά, συντρίβονται κυριολεκτικά ή ισοπεδώνονται. Από την άλλη μεριά, δείξτε μου εσείς ποια είναι η εργατική τάξη. Πούντι. Δεν υφίσταται. Παρά μόνο ιονή. Η τάξη συγκροτείται στη βάση του κινήματος για διεκδικήσεις και με νίκες. Έτσι συγκροτείται η τάξη. Έτσι ανακοινώνει την ύπαρξή της. Δεν είναι αυτός που απλά τον εκμεταλλεύεται το κεφάλαιο. Είναι εκείνος που συγκροτεί κίνημα ή συμμετέχει στο κίνημα της τάξης, διεκδικεί και κερδίζει. Έστω πενιχρά πράγματα, έστω προσωρινά, έστω κάποια λιγοστά πράγματα. Αλλά αυτός είναι κίνημα. Και αυτός αντιστοιχεί σε τάξη. Η τάξη ανακοινώνει την ύπαρξή της με το να διεκδικεί και να κερδίζει τα αιτήματά της. Αλλιώς δεν υφίσταται ως τάξη. Και στην Ελλάδα δεν έχουμε συγκροτημένες τάξεις. Γι' αυτό πάμε να βρούμε πιο πρωτόλιες μορφές συγκρότησης συλλογικού υποκειμένου για τους κοινωνικούς αγώνες. Γι' αυτό μιλάμε για λαό. Δεν το λέμε το λαό με τη λογική ότι ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, πώς να το πούμε, σαν μια αστικοδημοκρατική κατάχρηση μιας νομικής έννοιας. Όχι. Το λέμε σαν λίκνο για να ανασυγκροτηθούν οι τάξεις μέσα στο λαό. Για να μπορέσουν οι τάξεις να αποκτήσουν ταυτότητα, για να μπορέσουν να αναδεικτούν αυτές οι τάξεις. Γι' αυτό μιλάμε για λαϊκό κίνημα ή παλαϊκό κίνημα. Θα πρέπει να το καταλάβουμε. Εφόσον λοιπόν σήμερα δεν έχουμε συγκροτημένες τάξεις που να ανακοινώνουν την ύπαρξή τους μέσα από το διεκδικητικό τους αγώνα, λοιπόν, και με την πολιτική τους έκβαση που δεν υπάρχει βεβαίως σήμερα, θα πρέπει πιο πρωτόλια να δούμε τι γίνεται με τη συλλογικότητα που λέγεται λαός. Αυτό το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε στο λαό είναι να τον προστατεύσουμε και τον θωρακίσουμε από τη λογική και την κοινωνική ηθική του όχλου. Και είναι ο όχλος όσο στο βαθμό που λειτουργεί με τη λογική της ανάθεσης. Με τη λογική ότι εμένα δεν έχω δικαιώματα. Εγώ απλά ζω από παραχωρήσεις εξουσίας. Τότε καταλήγει να είναι όχλος. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία. Γιατί έτσι γεννιέται ένας λαός, δυστυχώς ή ευτυχώς. Μέσα από μικρές πράξεις ως προς τη δυνατότητα ενός μεγάλου παλαϊκού κινήματος, όπως είναι τα κινήματα για τους πληστηριασμούς. Αύριο θα πρέπει να δούμε τι πρέπει να κάνουμε με την εφορία. Ή το ζήτημα των τραπεζών. Για μένα το ζήτημα των τραπεζών είναι στην πρώτη γραμμή της διακυβέρνησης, της νέας περίοδου διακυβέρνησης, που θα αντιμνημονιακής διακυβέρνησης, πούμε έτσι, γιατί δεν ξέρουμε ποια μορφή θα πάρει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ θα είναι, αλλά ποια μορφή δεν ξέρουμε ακριβώς. Λοιπόν, αντιμνημονιακής διακυβέρνησης, όπως και το δεύτερο πολύ βασικό στοιχείο είναι το συνταξιοδοτικό, το κοινωνικό ασφαλιστικό. Παιδιά, θα γίνει χαμός. Λεφτά δεν υπάρχουν στα ταμεία. Και επίτηδες δεν υπάρχουν, έχουν ελαττωθεί. Θα βρεθούν σε δυσκολία τέτοια να πληρώσουν συντάξεις που θα οδηγήσουν μια ολόκληρη μεγάλη μάζα συνταξιούχων να πάει σε δημοψήφισμα για να δεχτεί νέο πρόγραμμα προκειμένου να πληρωθούν οι συντάξεις τους. Αυτά τα ζητήματα είναι καθημερινής δράσης, η καθημερινού αγώνα, καθημερινής ανάγκης. Εάν δεν αποβάλουμε, εάν δεν συγκροτήσουμε, πώς να το πούμε, μέτωπα που να συνθλίψουν κυριολεκτικά τις ταξικίστικες λογικές, αντικαπιταλιστικές λογικές, οι οποίες διαλύουν και τσακίζουν τη συγκρότηση λογικού υποκειμένου, τότε χαθήκαμε. Χαθήκαμε από χέρι. Και αυτό δεν είναι μόνο θέμα θεωρίας βεβαίως, και θέμα καθημερινής πρακτικής. Θέμα καθημερινής πρακτικής. Η μεγάλη προσωπική μου αγωνία δεν είναι αν μπορούμε να διαχειριστούμε αύριο μια τραπεζική κρίση ή όχι. Η μεγάλη μου αγωνία είναι αν Τετάρτη θα έχουμε κόσμο κάτω, εάν η ΕΡΤ θα γίνει με κατάληψη του κόσμου, θα ξανανοίξει, εάν η ΔΕΗ που λέγαμε προηγουμένως θα είναι οι εργαζόμενοι που θα την πάρουν στα χέρια τους. Εάν τα εργοστάσια Coca-Cola, ας πούμε, δεν θα προσκυνάνε το μεγάλο ευεργέτη Τσίπρα για το αν θα ανοίξει, θα ξαναφέρει πίσω την Coca-Cola για να ανοίξει το εργοστάσιο, αλλά επιτέλους να βάλουν μυαλό. Οι εργάτες, δεν είναι εργάτες, οι συνδικαλιστές που τους πουλάνε είναι ώστε να διεκδικήσουν με εγγύηση του κράτους να ανοίξουν μόνοι τους το εργοστάσιο και να πραγματικά να παράγουν προϊόντα που μπορούν μόνοι τους. Με εγγύηση του κράτους ώστε να προχωρήσουν μπροστά. Το ίδιο αυτό πράγμα πρέπει να γίνει στα όλα τα μέτωπα πάλι. Γι' αυτό και εμείς πρέπει να διαχειριστούμε παντού.
Γι' αυτό εμείς πρέπει οφείλουμε να είμαστε το φάντασμα πάνω από τη χώρα, που όχι μόνο δεσπόζει, αλλά μπορεί να στοιχιώσει τις καταστάσεις. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν έχουμε τελειώσει με την μεταπολίτευση. Όχι. Η μεταπολίτευση απλά παίζει τα ρέστα της αυτή τη στιγμή. Έτσι. Νομίζω ότι είναι μια στιγμή που χρειάζεται λίγο περιθώριο σκέψης, γιατί αυτά που είπε ο Δημήτρης πραγματικά μας έχουν αποσβολώσει. Ας ακούσουμε λίγη μουσική και επανερχόμαστε. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης.